Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, καλημέρα σε όλους. Εδώ είμαστε, μία ακόμη εκπομπή Πρώτο Θέμα και σήμερα μαζί σας 5 λεπτά μετά τις 10 το πρωί για να δούμε όλα τα κυρίαρχα θέματα φυσικά που είναι στην επικαιρότητα με τις τελευταίες εξελίξεις γύρω και από το δυστύχημα στα Τέμπη, την μοιραία αυτή σύγκρουση των δύο τρένων. Να πούμε ότι είχαμε κάποιες ακόμη κηδείες χθες, τη χθεσινή ημέρα, πραγματικά ένας τρίνος σε αυτές τις νεκρόσιμες ακολουθίες. Μιλάμε για παιδιά, μιλάμε για 25, 26, 28 χρονών παιδιά, τα οποία έφυγαν πραγματικά τόσο άδικα από τη ζωή. Θα δούμε αργότερα και σχετικά ρεπορτάζ. Να πούμε ότι είχαμε και νεότερα γύρω από τις εξελίξεις όσον αφορά και το νομικό κομμάτι και τις ευθύνες οι οποίες υπάρχουν. Υπήρξε η απολογία του σταθμάρχη τις προηγούμενες μέρες που έριξε ευθύνες και στο μηχανοδηγό, αλλά και στα κλειδιά, στα όπως θα ακούσουμε τώρα και στις συνομιλίες, υπήρχε ένα μπέρδεμα, όπως είπε ο σταθμάρχης, με τα κλειδιά κατά τη διάρκεια συνομιλίας του με το ρυθμιστή κυκλοφορίας από την Αθήνα. Δεν υπήρχε γνώση του σταθμάρχη για τη σύγκρουση ούτε πριν, αλλά ούτε και λίγα λεπτά μετά, αφόσον έγινε. Ενημερώθηκε, όπως είπε, και από την απολογία του από την πυροσβεστική και από την αστυνομία και από το ρυθμιστή κυκλοφορίας, από ό,τι φαίνεται, ο οποίος παίρνει τηλέφωνο και λέει τι έγινε εκεί. Έχουμε σύγκρουση και μετάπειτα φυσικά μαθαίνει και ο σταθμάρχης ότι έχει γίνει σύγκρουση. Θα τα δούμε όλα αυτά βέβαια συνολικά. Έχουμε και το σχετικό ρεπορτάζ. Ας ξεκινήσουμε με αυτό, να ακούσουμε και τις συνομιλίες μεταξύ των δύο αντρών, αλλά και όσα δήλωσε φυσικά ενώπιον του εισαγγελέα ο σταθμάρχης. Ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι σε απολογία προχώρησε και ο επιθεωρητής, ο οποίος είναι προϊστάμενος ουσιαστικά του σταθμάρχη, και είπε ότι οι ευθύνες υπάρχουν και στον σταθμάρχη φυσικά, αλλά και στο μηχανοδηγό. Πάμε να δούμε. Συγκλονίζουν οι νέες συνομιλίες μεταξύ του σταθμάρχη και του ρυθμιστή κυκλοφορίας από την Αθήνα την ώρα του δυστυχήματος, αλλά και λίγο πριν. Αρχικά η ώρα γράφει 11:25, όταν ο ρυθμιστής κυκλοφορίας εντοπίζει ότι κάτι δεν πηγαίνει καλά σχετικά με τις δύο αμαξοστοιχίες. Έλα. Βασίλη, αυτή λένε το 25-98 μέσα στη Λάρισα του στόπαινε ότι δεν έχουμε ρεύμα. Το 25-97. Το 98, ποιο έχει εκεί μέσα. Το 25-98 το έχω ότι... Για ρώτησε το, να έχεις ρεύμα, τι ειδοποίησανε. Καλώς, αυτοί λένε ότι στη Ραψά είναι άλλος, μου έλεγε το ΡΟΕ. Για πάει εγώ το 25-98. Καλώς, έγινε. Αυτό συνεχίζεται και στις 11:30 που ο ρυθμιστής κυκλοφορίας καλεί και πάλι το σταθμάρχη. Έλα. Βασίλη, έλα. Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Για ποιο πράγμα? Υπάρχει, δεν έχετε ρεύμα εκεί? Τώρα με περιμένω ο ρυθμιστής έλξης ότι σαν να είδε τέτοιο στο Σφυραψάνι. Αλλά εμένα δεν με είπε κανένα τίποτα για... Δεν με είπε κανένα τίποτα τώρα. Πού, ο Ρόεπτος τι σου είπε, ότι έχουμε πρόβλημα ή δεν έχουμε? Αυτός λέει ότι είναι ένα προβληματάκι, αλλά δεν ξέρω, και αυτός ακόμα τι γίνεται. Έγινε, καλώς. Πέστε μου, Ναι, ναι, ναι. Στις 12:20 φαίνεται ότι ο ρυθμιστής κυκλοφορίας από μόνος του εντοπίζει ότι υπάρχει σύγκρουση μεταξύ των δύο τρένων, με το σταθμάχη Λάρισσας να εκφωνίζει αμάν και να διαρωτάται πώς έχει γίνει αυτό. Ναι, δεν πήρε πριν. Κύριε, το 62 από πού το έδιωξες? Από πού το έδιωξες το 62? Στη γραμμή ανώδη, κανονικά. Γιατί αυτοί λένε ότι έχει γίνει εμπορικό με τέτοιο, έχει γίνει σύγκρουση. Αμάν. Πώς έγινε αυτό? Καλώς, δεν ξέρω ό,τι και να σας πω. Άνοδο δεν το έστειλε. Ναι. Τι άλλη κάθοδο, δεν έγινε. Η ώρα έχει φτάσει 12:10, με το σταθμάχη Λάρισσας να προσπαθεί να εντοπίσει το τι ακριβώς έχει πάει λάθος και να αναρωτιέται τι έχει γίνει απόψε με τα κλειδιά. Έλα ρε Παντελή. Έλα. Επαγγελισμό είναι, λένε. Τι έχει γίνει? Πρέπει να έγινε τράκα. Τι τράκα, με ποιον? Παντελή. Ναι. Από εδώ έφυγε στη γραμμή ανόδου. Τι έγινε, πώς και τι με τα κλαδιά σήμερα, δεν ξέρω τι γίνεται. Όπως έγινε και με το 25-97, τώρα τι έγινε, πώς πήγαν εκεί πέρα αυτοί, δεν ξέρω. Ό,τι ας πω, θα σου πω ψέματα. Εσύ από το ανόδο το έδιωξες? Από άνοδο. Από άνοδο την έδιωξε από εδώ πέρα. Τώρα πώς γύρισαν τα κλειδιά αυτά. Έγινε. Πώς γίνεται τα κλειδιά και μπήκε στην κάθοδο? Έχει γίνει με τράπα με το εμπορικό. Ναι. Σίγουρο είναι αυτό? Ναι. Έγινε.
Τέλος η ώρα φαίνεται πως έχει φτάσει 12 και όλοι πλέον έχουν συνειδητοποιήσει την τραγωδία, με τον πιστή κυκλοφορίας να συνεχίζει να διαρωτά προς το σταθμάρχη Λάρισας εάν έχει δώσει από άνοδο την επιβατική αμαξοστοιχεία, με τον σταθμάρχη συνεχώς να επιμένει ότι ναι, έχει φύγει από άνοδο. Έλα, Παντελή. Σου πω, έχει πάει κανένα στο σημείο να μας πει? Τώρα πήρα και έχω πάρει και τους τεχνίτες από τη γραμμή να πάνε. Ναι. Και η πυροσβεστική είναι εκεί. Και... Τι λένε ακριβώς? Δεν ξέρω τώρα τι έγινε. Εσύ κανονικά έφυγε από άνοδο το τρένο. Ναι. Ναι. Σήμερα ήδη που είπα ότι έχω κλειδί, τα πρόβλημα. Καλά, μετά μου το έπαιζα. Αλλά αυτό κλειδιά, τώρα από έγινε το άλλο. Τώρα πώς έγινε το κλειδί? Ενώ είναι γυρισμένο στην ευθεία και ήταν. Τέλο πάντων. Δεν ξέρω τι έγινε. Εκεί από άνοδο όμως έδιωξε. Αυτό δεν είναι. Εγώ έφυγε από άνοδο. Ναι. Τώρα από εκεί και μετά πώς έγινε και μπήκε στην κάθοδο με τα κλειδιά αυτά, δεν ξέρω σήμερα τι έγινε. Τέλο πάντων. Έγινε. Ό,τι ενημερώσαμε, ενημερώσαμε αμέσως. Ναι. Οι συγκεκριμένες συνομιλίες έρχονται μετά από την απολογία του σταθμάρχη, η οποία ανέφερε μεταξύ άλλων τα εξής. Τηλέφωνο η αστυνομία και με ρώτησε αν έχουμε κάποιο ατύχημα ή εκτροχίαση. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο με την αστυνομία, με πήρε τηλέφωνο η πυροσβεστική και με ενημέρωσε ότι έγινε σύγκρουση τρένο στον Ευαγγελισμό. Δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω πώς έχει γίνει το συμβάν. Δεν θυμάμαι τι έγινε. Εγώ είχα δει στον πίνακα ότι όταν γύρισα τα κλειδιά, αφού μπήκε το 2597, οι λιχνίες ήταν λευκές σταθερά. Αυτό μπορώ να εικάσω είναι ότι το κλειδί κούμποσε στιγμιαία και στη συνέχεια ξεκούμποσε και γύρισα στην παρακαμπτήριο δίχως όμως να αλλάξουν λιχνίες στον πίνακα. Όφυλα να αναφέρω στο μηχανοδηγό σε ποια γραμμή κινείται, αλλά και εκείνος έπρεπε να με ρωτήσει γιατί. Η υπόθεση και για εσάς τους δημοσιογράφους δεν ενδείκνεται προς άγρα πελατών, δεν ενδείκνεται προς άγρα ψήφων, δεν ενδείκνεται για φτηνό λαϊκισμό. Η υπόθεση αυτή είναι ένα μοναδικό εγκληματικό φαινόμενο, το έχω χαρακτηρίσει, μοναδικά αποτρόπαιο, διότι ήταν προδιαγεγραμμένο. Όλοι ξέραμε ότι θα γίνει, δεν ξέραμε το πότε. Εννοώ όλοι οι εμπλεκόμενοι γνωρίζαν και οι κυβερνώντες και οι προηγούμενοι κρατούντες και όλοι όσοι πέρασαν από το Υπουργείο Μεταφορών, οι Γενικοί Γραμματείς, οι επιτετραμένοι, οι υπεύθυνοι της Τρένοσέ, οι υπεύθυνοι της Ελένιν Τρέιν, οι υπεύθυνοι του ΟΣΕ γνωρίζαν, οι μηχανοδηγοί, οι σταθμάρχες γνωρίζαν ότι τα τρένα στην Ελλάδα μετά το Δεκέμβριο του 20, όχι ότι πριν ήταν καλύτερα τα πράγματα, αλλά έχει κομβική σημασία αυτή η χρονική στιγμή, αυτή η ημερομηνία, 20 Δεκεμβρίου του 20, διότι από το Δεκέμβριο του 20 έπαψε να υπάρχει στην Ελλάδα το Κέντρο Ρύθμισης Κυκλοφορίας και Ελέγχου Κυκλοφορίας. Λοιπόν, φυσικά τρέχει η υπόθεση και νομικά. Αναμένεται φυσικά να δούμε το τι ακριβώς θα γίνει. Διάβασα και μία είδηση ότι είχε καταθέσει, λέει, αγωγή η Hellenic Train, αυτή η εταιρεία, προς τον ΟΣΕ για την έλλειψη σημαντικών αναβαθμίσεων στο συνδρομικό δίκτυο της χώρας. Και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι το πολύ πιθανό αυτό, γιατί ακριβώς δεν έχουμε συνδρομικό δίκτυο, έτσι όπως τουλάχιστον δείχνουν τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να καλημερίσουμε την κυρία Τάνια Ελευθεριάδου, βουλευτή Καβάλας του ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία Ελευθεριάδου, καλημέρα. Καλημέρα στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, κυρία Ελευθεριάδου, η αλήθεια είναι ότι εντάξει, είναι ένα πολύ σοβαρό περιστατικό αυτό το οποίο έγινε στη χώρα μας και πραγματικά έχει αλλάξει, έχει αλλάξει άρδιν τελείως όλη την καθημερινότητά μας. Το βλέπουμε δηλαδή αυτό στο σύνολο της χώρας και με τις μαζικές κινητοποιήσεις οι οποίες υπήρξαν. Ωστόσο, την ίδια ώρα να πούμε ότι έχουμε και άλλες εξελίξεις πολιτικές, έτσι, από πλευράς της κυβέρνησης. Ακριβώς υπό τη σκιά αυτού του τραγικού συμβάντος στα Τέμπη, του δυστυχήματος που πραγματικά μας συγκλώνει σε όλους και που το μόνο που πρέπει να γίνει τώρα ως σεβασμός, ελάχιστο σεβασμός στους νεκρούς και στις οικογένειές τους, είναι να βγουν όλα στο φως και να αποδοθούν οι ευθύνες σε όσους τις έχουν. Θα έχουμε πολύ καιρό να αναλύσουμε το τι συνέβη στη συγκεκριμένη υπόθεση.
Δεν πρέπει όμως να αφήνουμε και πράγματα πάρα πολύ σημαντικά εξίσου για την καθημερινότητα των ανθρώπων να περνάνε κάτω από το τραπέζι. Γιατί από ό,τι φαίνεται η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη, λίγο πριν το τελευταίο σφύριγμα για τις εκλογές, σχεδιάζει το τελικό χτύπημα στα δημόσια αγαθά με την ιδιωτικοποίηση της διαχείρισης του νερού και των απορριμμάτων. Φέρνει ένα πολυνομοσχέδιο λοιπόν στη Βουλή, ενώ ο κόσμος έχει στραμμένη την προσοχή του στο δυστύχημα των Τεμπών. Φέρνει ένα νομοσχέδιο με μηδαμινή διαβούλευση, καμιά συνεργασία με τους εμπλεκόμενους φορείς, ΚΕΔΕ, ΔΕΙΑ, Ένωση ΔΕΙΑ. Διαλύει και τάχατες επανασχεδιάζει την εποπτεία νευραγυρικών και μονοπωλιακών τομέων της χώρας που ανήκουν στην αυτοδιοίκηση και στο δημόσιο και ουσιαστικά ιδιωτικοποιεί το νερό, ένα βασικό αγαθό και αφαιρεί περιουσία και αποφάσεις από τους Δήμους. Και αυτό το κάνει ενώ υπάρχουν αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, όχι μία, τέσσερις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που ουσιαστικά βάλουν φρένο σε αυτές τις μεσοδεύσεις της κυβέρνησης. Έχουμε την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που εμποδίζει, απαγορεύει την μεταβίβαση της πλειοψηφίας των μετοχών των εταιριών ίδρυψης ΕΙΔΑΠ και ΕΙΑΣ στο υπερταμείο. Μάλιστα. Έχουμε την απόφαση του Οκτωβρίου του 2022 του Συμβουλίου της Επικρατείας που μπλόκαρε τον εξελίξη διαγωνισμό για την παραχώρηση με ΣΔΙΠ σε ιδιώτες τη διαχείριση του μεγαλύτερου υδροδοτικού συστήματος της χώρας. Και έχουμε και μια τελευταία απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας η οποία ουσιαστικά δίνει το μήνυμα ότι δεν μπορεί η κυβέρνηση να προχωρήσει στην ιδιωτικοποίηση του νερού γιατί δεν είναι εμπορικό προϊόν αλλά κοινοφελές αγαθό. Μάλιστα. Παρόλα αυτά, ο κύριος Μητσοτάκης σχεδιάζει το ξεπούλημα του νερού. Αυτό βλέπουμε όλες τις ΔΕΙΑ στην Ελλάδα να είναι στο πόδι, να κινητοποιούνται, να είναι κατά αυτού του νομοσχεδίου και ο ΣΥΡΙΖΑ φυσικά ζητάει να, κάνει πίσω η κυβέρνηση και να πάρει πίσω από το νομοσχέδιο. Να έρθει και ενδεχομένως προς συζήτηση, προς διαβούλευση. Αυτό λέτε, κυρία Ελευθεριάδου, έτσι. Εννοείται. Η διαβούλευση ουσιαστικά δεν έχει γίνει. Έρχεται προς ψήφιση το νομοσχέδιο αυτό. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν ζήτησε την άποψη κανενός εμπλεκόμενου φορέα, όπως κάνει πάντα. Αλλά εδώ μιλάμε για κάτι πολύ σημαντικό. Μετά το εκτεταμένο πιάτσικο στις δημόσιες υποδομές, με όλα τα οδυνηρά αποτελέσματα που έχουμε δει, μετά το πιάτσικο στην περιουσία των ευάλωτων οικοκυριών, έρχεται τελευταία στιγμή, λίγο πριν τις εκλογές, να ιδιωτικοποιήσει το νερό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Δεν ξέρω αν ο κόσμος καταλαβαίνει τι πρόκειται να γίνει. Εκτός από ότι θα αφαιρεθεί περιουσία από τους Δήμους, θα απομακρυνθεί η Ελλάδα από το στόχο της κοινωνίας της ανακύκλωσης, θα υπάρξει πολύ μεγάλο κόστος για τους ιδιώτες. Θα γίνει ακριβώς αυτό που έγινε με τη ΔΕΗ και τα ενεργειακά δίκτυα που πωλήθηκαν σε ιδιώτες. Μάλιστα. Άρα δηλαδή ουσιαστικά θα είναι μεγάλο και το κόστος προς τους πολίτες, λέτε, κύριε Ελευθεριάδου, έτσι, τώρα και για το νερό. Αυτό ακριβώς είναι το σημαντικότερο, ότι θα αυξηθεί υπέρμετρα το κόστος του νερού για τους πολίτες. Είναι το πρώτο βήμα προς αυτό το αποτέλεσμα. Και πρέπει να σταματήσει. Γιατί, όχι γιατί το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά γιατί το λέει το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ο κύριος Μητσοτάκης αδιαφορεί για τέσσερις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας. Μας λέει ότι σέβεται τη δικαιοσύνη και ότι εφαρμόζει τις αποφάσεις της. Αυτή τη στιγμή κάνει κουρελόχαρτο τέσσερις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που λένε ότι το νερό δεν είναι εμπορικό αγαθό, δεν μπορεί να ιδιωτικοποιηθεί και ότι είναι κοινοφελές αγαθό. Τα αποτελέσματα αυτού του νομοσχεδίου, δυστυχώς, θα τα ζήσει ο κόσμος το επόμενο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Θα είναι δηλαδή φανερά, λέτε, κύριε Ελευθεριάδου, αν φυσικά περάσει και το συγκεκριμένο νομοσχέδιο που θα ψηφιστεί κατά πάσα πιθανότητα. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει καταλάβει ότι είναι ένας επερχόμενος πρωθυπουργός και μια επερχόμενη κυβέρνηση σε αποδρομή
είναι σε αποδρομή αυτή τη στιγμή, δεν έχουν την νομιμοποίηση από τον ελληνικό λαό να φέρνουν νομοσχέδια στο ελληνικό κοινοβούλιο και γι' αυτό και εμείς απέχουμε από τις ψηφοφορίες, ακριβώς γι' αυτό. Οι χθεσινές συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα δείχνουν ακριβώς αυτό, το κύριος Μητσοτάκης έχει χάσει την νομιμοποίησή του και αντί να παραιτηθεί και να προκηρύξει εκλογές άμεσα, βρίσκει ευκαιρία τις τελευταίες μέρες πριν τη διάλυση της Βουλής και φέρνει τέτοια νομοσχέδια που θα επηρεάσουν δραματικά τη ζωή των Ελλήνων πολιτών το επόμενο Μάλιστα. χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Να πούμε ότι υπάρχει και κινητοποίηση σήμερα το πρωί στις 11.30. Θα είμαστε ζωντανά φυσικά να προβάλλουμε τα αιτήματα των εργαζομένων της ΔΕΙΑ Καβάλα στις 11.30 στην Κεντρική Πλατεία ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού και ζητούν άμεσα και οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι να αποσυρθεί το νομοσχέδιο, κυρία Ελευθερία. Ακριβώς αυτό, κύριε Τεμιδάκη. Είναι οι άνθρωποι που ξέρουν ακριβώς πώς λειτουργεί και προκειμένου πώς λειτουργεί η ΔΕΙΑ Καβάλα. Και τι προβλήματα έχει, αλλά και ποιες είναι οι συνέπειες αυτού του νομοσχεδίου. Και αυτοί οι άνθρωποι κινητοποιούνται, διαμαρτύρονται και ζητούν να πάρθει πίσω αυτό το κατάπτυστο νομοσχέδιο. Γιατί καταλαβαίνουν αυτοί περισσότερο από όλους ποιες θα είναι οι συνέπειες του νομοσχεδίου αυτού για τους πολίτες. Οι πολίτες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις βασικές βιωτικές τους ανάγκες και ο κύριος Μητσοτάκης τους δίνει το τελευταίο χτύπημα. Και αυτό δυστυχώς θα το αντιληφθούν όταν στο μέλλον θα έρθουν λογαριασμοί νερού και δεν θα μπορούν να πιστέψουν τι κόστος θα πληρώσουν για το βασικό αυτό κοινοφελές αγαθό. Μάλιστα. Που θα έπρεπε να παρέχεται σε όλους και να έχουν τη δυνατότητα όλοι να το απολαμβάνουν. Μιλάμε για το νερό. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει τη σημαντικότητα αυτού του νομοσχεδίου. Αυτό. Λοιπόν, κυρία Ρεφλιάδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την καλημέρα μας. Εγώ να είστε καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, ένα σημαντικό θέμα αυτό θέτει τώρα η κυρία Ελευθεριάδη, βουλευτής Καβάλας του ΣΥΡΙΖΑ. Να πούμε ότι 10.30 ώρα, όπως είπαμε, θα υπάρχει και η συγκεκριμένη συγκέντρωση διαμαρτυρίας από πλευράς των εργαζομένων της ΔΕΙΑ Καβάλας στην Κεντρική Πλατεία Ελευθερίας. Για να, ενώ θα έχουμε και στάση εργασίας από πλευράς των εργαζομένων της ΔΕΙΑ από τις 11 μέχρι τις 2 και 4. Πάμε στο πρώτο σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για σήμερα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά για τη συνέχεια της επικαιρότητας. Καλημέρα, καλημέρα. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Πρώτο θέμα, συνέχεια και για σήμερα. 3 λεπτά πριν τις 10.30. Σήμερα ημέρα Πέμπτη, 9 Μαρτίου 2023. Συνεχίζουμε και σήμερα με τα θέματα της επικαιρότητας. Θα επιστρέψουμε λίγο και πάλι σε πολύ λίγη ώρα και στη σύγκρουση με τον τρένο στα Τέμπη και τα νεότερα. Πάμε να καλημερίσουμε όμως τώρα από τη Δράμα την κυρία Όλγα Βασιλείου, είναι πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Δράμας. Κυρία Βασιλείου, καλημέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε αρχικά? Κοιτάξτε να δείτε, με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας δεν μπορούμε παρά να προβληματιζόμαστε έντονα και να στεναχωριόμαστε με όλα αυτά που ακούμε και βλέπουμε. Έτσι πραγματικά, γιατί είναι νομίζω κάτι το οποίο το έχω συζητήσει με πάρα πολλούς, κυρία Βασιλείου, από τη στιγμή που συνέβη και κανένας εννοείται δεν έχει πει ενδεχομένως ότι δεν υπάρχει μόνο μία ευθύνη. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλές ευθύνες. Αυτό νομίζω πρέπει να το πούμε. Κοιτάξτε, και να το ξαναπούμε. Κοιτάξτε, να δείτε, είναι πολύ νωρίς να αποδώσουμε τις ευθύνες. Σίγουρα. Θα πρέπει λίγο να σταθούμε και σε κάποια πράγματα, τα οποία ίσως περνάνε στα ψηλά γράμματα. Αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι η κοινωνία είχε αντανακλαστικά. Τρέξαν όλοι να συνδράμουν, να βοηθήσουν αυτές τις οικογένειες, απλοί πολίτες, ταξιτζίδες. Σωστό. Και αυτό που πραγματικά με εντυπωσίασε είναι αυτά τα παιδιά που δεν λειτουργήσαν βάσει ενστίκτου επιβίωσης να σηκωθούν, να φύγουν από τον τόπο του τραγικού αυτού συμβάντος, αλλά παρέμειναν εκεί και προσέφεραν βοήθεια. Αυτά τα παιδιά ανήκουν σε κάποιες ελληνικές οικογένειες. Αυτά τα παιδιά τα έχουν μεγαλώσει κάποιοι γονείς και τους αξίζουν συγχαρητήρια. Και σας μιλάω σαν μάνα δύο φοιτητών. Αξίζουν συγχαρητήρια σε αυτές τις οικογένειες που μεγάλωσαν αυτά τα παιδιά. Έτσι. Και πολύ ορθό και πολύ σωστό η αναφορά σας, κυρία Βασιλείου. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο στα θέματα της Δράμας και της ιατρικής κοινότητας. Υπάρχουν κάποιες διαμαρτυρίες από ό,τι διαβάζω και από πλευράς του Ιατρικού Συλλόγου Δράμας σχετικά με την παθολογική κλινική. Τι ακριβώς γίνεται με το νοσοκομείο?
Ό,τι ακριβώς γίνεται σε όλα τα περιφερειακά νοσοκομεία, υπάρχει μία έλλειψη γιατρών και κυρίως παθολόγων. Μάλιστα. Το ίδιο πρόβλημα είχε αντιμετωπίσει πριν από καιρό και το νοσοκομείο της Ξάνθης, το οποίο το κάλυψαν συνάδελφοι από το νοσοκομείο της Καβάλας, με κάποια μετακίνηση. Το ίδιο ακριβώς πρόβλημα αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει και το νοσοκομείο της Δράμας, γιατί η μία παθολόγος πλέον δραστηριοποιείται στον ιδιωτικό τομέα, έφυγε από το νοσοκομείο, και ένας συνάδελφος είναι λίγο πριν τη σύνταξη, ο οποίος κρατήθηκε για άλλους 6 μήνες, παρατάθηκε δηλαδή η παραμονή του στο νοσοκομείο της Δράμας. Οπότε ουσιαστικά ενεργοί είναι μόνο 2 παθολόγοι σε ένα νοσοκομείο με 50 κλίνες, το οποίο εφημερεύει συνέχεια, καθημερινά. Οπότε αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι να ανταπεξέλθει η παθολογική κλινική στις ανάγκες του πληθυσμού. Σωστά. Είναι και είναι λογικό όντως, κυρία Βασιλείου. Και αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι μια παθολογική κλινική πρέπει να λειτουργεί με παθολόγους. Το να λειτουργεί μόνο με γιατρούς γενικής ιατρικής είναι μία λύση, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι η αρμοδιότητά τους να κρατάνε εφημερίες, πρέπει να χρησιμοποιούνται μόνο για τα ΤΕΠ, για το τμήμα επιγόντων. Είναι δύσκολο για αυτούς τους συναδέλφους να ανταποκριθούν στις ανάγκες και στις απαιτήσεις που έχει μια παθολογική κλινική και νομικά δεν είναι καλυμμένη. Σε κάθε περίπτωση, φυσικά, εννοείται, κυρία Βασιλείου. Και υπάρχει και το θέμα της υποστελέχωσης, δυστυχώς, σε γενικό βέβαια πλαίσιο. Είναι γενικότερο το κακό. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν γιατροί παθολόγοι με αυτή την ειδικότητα, από τη στιγμή που οι νέοι γιατροί έχουν φύγει στο εξωτερικό, είναι δηλαδή μια παθογένεια ετών. Εγώ από τότε που θυμάμαι τη συμμετοχή μου στον Ιατρικό Σύλλογο από το 2012 και μετά, θυμάμαι ότι αυτό ήταν ένα πρόβλημα το οποίο το βιώναμε συνεχώς. Δεν είναι οι ευθύνες, γιατί ακούω ότι ευθύνεται η κυβέρνηση, ευθύνονται. Όχι, ευθύνονται όλοι για αυτό. Περάσαν τόσες κυβερνήσεις. Το πρόβλημα αυτό όσον αφορά τα περιφερειακά νοσοκομεία δεν έχει λυθεί. Εμείς ζητήσαμε επανειλημμένα να γίνει άγωνο να χαρακτηριστεί το νοσοκομείο της Δράμας. Ζητάμε να δοθούν κίνητρα στους συναδέλφους να στελεχώσουν τα περιφερειακά νοσοκομεία. Ζητάμε αν μπορεί να γίνει ένας παθολογικός τομέας ώστε να μπορούν να συνδράμουν και κάποιοι συνάδελφοι να βοηθήσουν στο κομμάτι της παθολογικής κλινικής και ενδεχομένως ίσως θα πρέπει να δούνε και τους ιδιώτες γιατρούς που έχουν υπογράψει μια σύμβαση είτε με τον ΕΟΠΗ είτε ως προσωπικοί γιατροί, αν μπορούν να κάνουν κάποιες εφημερίες πάνω στο νοσοκομείο μας. Μάλιστα. Μπορούνε, φυσικά υπάρχουν αυτές οι προτάσεις. Όλα αυτά είναι ημίμετρα. Όταν προσπαθείς να καλύψεις ένα πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο, αντιλαμβάνεστε ότι είναι λύσεις ανάγκης. Θα πρέπει να γίνει ο υγειονομικός χάρτης, να καταγραφούν οι ανάγκες που έχουν τα περιφερειακά νοσοκομεία, ο πληθυσμός στην περιφέρεια και το Υπουργείο πλέον να δει σοβαρά το θέμα των ειδικοτήτων. Υπάρχουν ειδικότητες οι οποίες θα εξαφανιστούν, όπως είναι ο ειδικός παθολόγος, ο μικροβιολόγος, ο ακτινολόγος και να μιλήσω και για τη δική μου ειδικότητα, ακόμα και ο πυρηνικός γιατρός. Γιατί είναι εργαστηριακό κομμάτι αυτό και υπάρχει έλλειψη γιατρών ακόμα και στον εργαστηριακό τομέα. Σοβαρό πρόβλημα θα αντιμετωπίσουμε και στους ακτινολόγους, οι οποίοι έχουν πλέον επιλέξει οι ειδικοί γιατροί ακτινολόγοι να φύγουν στο εξωτερικό, όπως και οι μικροβιολόγοι. Μάλιστα, μάλιστα. Αυτά είναι αρκετά σοβαρά τώρα πράγματα που μας λέτε, κυρία Βασιλείου, για το γενικό κομμάτι, αν θέλετε, κυρίως και στο ΕΣΥ. Οπότε πρέπει αυτά να αντιμετωπιστούν με κάποιον τρόπο από πλευρά του πλέον Υπουργείου. Να πούμε λίγο κάτι το οποίο πρέπει να γίνει και κατανοητό προς όλες τις κατευθύνσεις και κυρίως προς τους ασθενείς. Το δημόσιο σύστημα υγείας λειτουργεί σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα. Είδατε, εν μέσω πανδημίας ζητήθηκαν να πάνε ιδιώτες γιατροί και να καλύψουν τις θέσεις του δημοσίου. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένα αυτά τα δύο και ο ρόλος του ιδιώτη γιατρού είναι πολύ σημαντικός, γιατί βλέπετε ότι το σύστημα δεν αντέχει, οπότε στρέφεται προς τον ιδιωτικό τομέα. Άρα θα πρέπει να ξεκαθαριστεί η σχέση συνεργασίας μεταξύ δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Θα πρέπει να ξεκαθαριστεί πώς θα λειτουργεί αυτό το σύστημα, αν θέλετε να επαναπροσδιορίσουμε το τι σημαίνει ενιαίο σύστημα υγείας.
Ναι, σωστά, σωστά. Να το ξανασυζητήσουμε. Mm. Έτσι. Τώρα, κυρία Βασιλείου, πρωτού σας αποδεσμεύσω, θέλω λίγο να, επειδή ακριβώς έχει υπάρξει και το σχετικό δημοσίευμα, να θέλω και τη δική σας απάντηση, την κυρία τοποθέτηση, αν θέλετε, σε όλα αυτά τα οποία έχουν γραφτεί. Από πλευρά σε Εσπρέσο, για μία μάζοξη η οποία είχε γίνει στη Δράμα, βλέπουμε και τις φωτογραφίες, από πλευράς του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, ήταν νομίζω η σύνοδος, σωστά, του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, η οποία έγινε στη Δράμα, εν μέσω πένθους, αν δεν απατώμε, είναι συγκεκριμένες φωτογραφίες. Τι ακριβώς έχει γίνει σχετικά με αυτό? Δεν ξέρω, δηλαδή δεν μπορώ. Καταρχήν δεν έχω δει το δημοσίευμα και δεν θα πω στη διαδικασία να απαντήσω σε κάτι το οποίο θεωρώ ότι δεν το έχω διαβάσει πρώτον και δεύτερον, ναι, υπάρχουν και κάποια πράγματα που μου μετάφεραν και δεν είναι και μία πραγματικότητα. Α, μάλιστα. Αυτό που θέλω όμως να σας πω είναι το εξής, ότι ήταν μία προγραμματισμένη σύνοδος προέδρων, ήταν ένα γεύμα εργασίας και υπήρχε παρουσία συναδέλφων οι οποίοι ήταν πρώτης γραμμής. Διαδικτυακά ήταν ο συνάδελφος και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Λάρισας και ο συνάδελφος και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Κατερίνης. Πιστεύετε εσείς ότι αυτοί οι άνθρωποι που συμμετείχαν σε μία σύνοδο δεν είχαν αίσθημα ευθύνης αλλά και δεν ζήσαν από κοντά το πένθος αυτών των ανθρώπων? Τα προβλήματα δυστυχώς δεν μπορούν να περιμένουν. Και έπρεπε να γίνει αυτή η σύνοδος, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει να συζητιούνται και κάποια πράγματα. Δεν ήταν εκδήλωση. Σίγουρα. Δεν ήταν πανηγυρική εκδήλωση, ούτε ήταν μια μουσική βραδιά. Ήταν ένα γεύμα εργασίας μετά από μια πολύ ωραία σύνοδο, η οποία ξεκίνησε 9.30 ώρα το πρωί και τελείωσε 7.30 ώρα το βράδυ. Σίγουρα, σίγουρα, δεν διαφωνούμε, κύριε Βασιλείου. Απλά θα μπορούσε ίσως να γίνει και κάτι πάλι εβδομάδα. Λέω εγώ πρόταση τώρα, έτσι. Δεν ξέρω αν. Είχαμε κλειστεί τα πάντα και φιλοξενούσαμε και μία επιτροπή δεκαμελή από τη Βουλγαρία. Αντιλαμβάνεστε ότι πολλές φορές τα γεγονότα μας προλαμβάνουν. Mm. Αλλά δεν ήταν εκδήλωση η οποία είχε μουσική βραδιά. Την επόμενη μέρα πήγαμε τη Μητρόπολη Δράμας, ήταν η Κυριακή της Ορθοδοξίας, όπου τελέστηκε και μνημόσυνο τη μνήμη των θυμάτων από το τραγικό συμβάν των Τεμπών. Δηλαδή, θα πρέπει λίγο να είμαστε προσεκτικοί στο τι γράφουμε και στο τι λέμε, ιδίως όταν αναφερόμαστε σε γιατρούς. Και νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουμε, ο γιατρός έχει μεγάλη αίσθηση του καθήκοντος και κάθε μέρα τιμά τον πόνο και τη θλίψη. Γιατί το επάγγελμά μας είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με αυτό το γεγονός. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Βασιλείου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ την καλημέρα μας με υγεία. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Να είστε καλά, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, κάτι με δείξατε. Θέλετε να πάμε εκεί να συνδεθούμε? Είμαστε έτοιμοι? Ωραία, ωραία. Λοιπόν, θα πάμε τώρα από τη Δράμα, θα κατεβούμε νότια αρκετά, θα πάμε μέχρι την πρωτεύουσα της χώρας μας, την Αθήνα. Εκεί είναι ο συνάδελφος, ο Διογέννης ο Χαραλαμπίδης, τον οποίο τον καλημερίζουμε από την Καβάλα. Καλημέρα, Διογέννη, στην Αθήνα. Καλημέρα, καλημέρα από την Αθήνα και καλημέρα από την έκθεση, εδώ που γίνεται στο μετρό, στο Σύνταγμα και φυσικά περιέχει γεύσεις από την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, αγαπητέ μου Τόλη. Και πριν από λίγο, πριν περίπου από μισή ώρα περίπου, άνοιξαν τις πόρτες, θα το πω έτσι μεταφορικά, η έκθεση που θα κρατήσει μέχρι και την Δευτέρα. Γεύσεις από όλους τους νομούς, 5 ημέρες, 5 νομοί, με γεύσεις από οτιδήποτε έχει αυτή τη στιγμή η περιοχή Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Θα δοκιμάσουμε, θα πάρουν, θα αγοράσουν, θα γευστούν οι κάτοικοι εδώ της πρωτεύουσας. Αν και πιστεύω ότι τα κρασιά ιδίως της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αλλά και γεύσεις διάφορες, τα έχουν γευτεί και υπάρχουν και στα διάφορα σούπερ μάρκετ. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία του κόσμου που θα έρθει εδώ στο μετρό, στο Σύνταγμα, να δει από κοντά όλα αυτά τα εδέσματα, όλες αυτές τις γεύσεις, οι οποίες πραγματικά θα το μαγέψουν. Ξεκίνησε η κίνηση, ο κόσμος σιγά σιγά άρχισε να έρχεται και στις 6 ώρα σήμερα το απόγευμα έχουμε την εγκαίνεια της έκθεσης, όπου λογικά και φυσιολογικό κιόλας θα είναι εδώ οι πρόεδροι των επιμελητηρίων και όχι μόνο και πλήθος κόσμου. Μάλιστα. Διογέννη, πάντως βλέπουμε ότι εντάξει, θα υπάρχει μια κινητικότητα. Το λέω αυτό κυρίως γιατί
Έχουμε το πένθος ακόμη. Μένει δηλαδή αυτό, παρά το γεγονός ότι έχουν περάσει τρεις μέρες, δυστυχώς είναι επηρεασμένος ο κόσμος, έτσι. Ο κόσμος είναι επηρεασμένος, το ακούμε και εμείς εδώ που βρισκόμαστε αυτές τις δύο μέρες στην Αθήνα. Mm. Αλλά, όπως και χθες που έγινε εδώ η διαδήλωση στην πρωτεύουσα της χώρας στην Αθήνα, με πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ κόσμο. Αρκεί να σας πούμε πως για να φτάσουμε στο ξενοδοχείο κάναμε πάνω από 2 ώρες με το που μπήκαμε μέσα στην Αθήνα. Σήμερα φυσικά είναι μια άλλη μέρα, δεν υπάρχουν διαδηλώσεις, υπάρχει κινητικότητα. Πολλοί κόσμος εδώ στο μετρό σε στάση και όσοι κατεβαίνουν από το μετρό στο Σύνταγμα μπαίνουν και μέσα στην έκθεση. Όπως είπα και προηγουμένως, θα είναι ανοιχτή μέχρι και τη Δευτέρα, μια και πήγε μία μέρα παρακάτω αυτές τις 5 μέρες, λόγω ότι χθες υπήρχε η γενική απεργία. Σωστά, Διογέννη. Οπότε όλα τα προϊόντα της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης παρουσιάζονται στο μετρό του Συντάγματος, περίπτερα όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά και μας δείχνει ο συνάδελφος ο Δημήτρης ο Χατζόγλου. Και φυσικά αναμένουμε το καλύτερο. Νομίζω είναι μια προσπάθεια η οποία αξίζει συγχαρητηρίων του Επιμελητηρίου Καβάλας, γιατί έτσι προβάλλονται ενδεχομένως και τα τοπικά προϊόντα εδώ της Καβάλας προς την πρωτεύουσα, προς το κέντρο της Αθήνας, έτσι ώστε όχι να γίνουν μόνο της Καβάλας, όχι μόνο. Να μου επιτρέψεις. Ναι. Ναι, όχι μόνο της Καβάλας, όλα τα επιμελητήρια είναι Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Mm. Και όλοι έχουν τα δικά τους προϊόντα από κάθε περιοχή και θα έλεγα ότι αυτή η προσπάθεια που έχεις εσύ αξίζει τα συγχαρητήρια, γιατί πραγματικά δίνουμε την ευκαιρία στον κόσμο, εδώ στην πρωτεύουσα, που κατά κύριο λόγο είναι ο περισσότερος κόσμος, να δούνε, να δοκιμάσουν, αλλά και φυσικά και από κοντά να πάρουν κιόλας για το σπίτι τους κάποια προϊόντα τα οποία κάποια περίπτερα μπορούν κιόλας και να πουλήσουν ή να δώσουν για να δοκιμάσει ο κόσμος. Πρέπει να πούμε πως η κίνηση ξεκίνησε, άνοιξε πριν από λίγο η έκθεση. Σε λίγο θα μιλήσουμε φυσικά και με τους Προέδρους. Θα έχουμε και άλλες συνδέσεις στη διάρκεια της ημέρας και στη διάρκεια των ημερών μέχρι και την Δευτέρα. Θα τελέμε από κοντά δηλαδή και θα σας μεταφέρουμε την κάθε στιγμή, το κάθε λεπτό μέσα από την έκθεση με διάφορα βίντεο, συνεντεύξεις, κόσμος, τους επαγγελματίες, τους εκθέτες δηλαδή, όπου θα μας πούν και τις δικές τους εντυπώσεις. Αν και από ό,τι βλέπω από τις πρώτες κιόλας, από τα πρώτα κιόλας λεπτά, ο κόσμος σιγά σιγά μπαίνει, δηλαδή με το που βγαίνει από το μετρό, κατευθείαν υπάρχει είσοδο που είναι εδώ της έκθεσης και έτσι κοιτάει και μπαίνει μέσα, βλέπει και όλα στα ενδέσματα. Ποιος λέει όχι σε ωραία ενδέσματα και ποιος λέει όχι και σε φαγητό, αν είμαστε ειλικρινείς. Ακριβώς. Και έτσι μπαίνουν μέσα και κοιτάνε, ρωτάνε και πολλά ακόμα. Είπαμε στις επόμενες ημέρες, θα τα πούμε πολύ περισσότερες φορές και σήμερα φυσικά, μια και στις 6 ώρα έχουμε τα γένεια. Και τούτο θα γίνει εδώ στην έκθεση στις μοναδικές γεύσεις από την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Μια πολύ καλή προσπάθεια που πραγματικά αξίζει συγχαρητήρια στο κέντρο της Αθήνας που γίνεται, στο Σύνταγμα, στην πλατεία Συντάγματος, στη Σάση Μετρό. Όποιος φίλος δηλαδή κατέβει αυτές τις μέρες από Ανατολική Μακεδονία και Θράκη ή από τη Βόρεια Ελλάδα στην Αθήνα, μπορεί να μας επισκεφθεί. Μέχρι Δευτέρα θα είμαστε εδώ, ώστε και να δει, να δοκιμάσει, να πάρει μια ιδέα γενικώς από τα εδέσματα της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Τόλη. Έτσι. Διογέννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πρώτη ζωντανή σύνδεση, όπως τόνισες και εσύ. Να είσαι καλά, την καλημέρα μου. Λοιπόν, επιστροφή στο στούντιο και πάμε ευθύς αμέσως σε ένα ακόμη σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε σε ελάχιστα λεπτά και πάλι εδώ. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Καλημέρα σε όσους τώρα συντονίστηκαν στην εκπομπή Πρώτο Θέμα. Εδώ είμαστε 5η-9 Μαρτίου 2023 σήμερα. Λοιπόν, θα πάμε λίγο τώρα και στο οικονομικό κομμάτι, στις οικονομικές ειδήσεις, οι οποίες η αλήθεια είναι ότι και λόγω των συμβάντων αυτών δεν τις έχουμε και πολύ ψηλά και είναι λογικό, απόλυτα φυσικά. Να πούμε όμως ότι καταβάλλονται τα Market Pass, έχουν μπει ήδη σε κάποιους λογαριασμούς, όσοι φυσικά έκαναν την αίτησή τους. Οι αιτήσεις, να πούμε ότι είναι μέχρι, έχουν μείνει μόνο 6 μέρες, 15 Μαρτίου είναι τελική ημερομηνία για να κάνετε την αίτησή σας, για να δείτε πόσα χρήματα ενδεχομένως τα λάβετε. Πάντως αρκετοί πολίτες κάναν την αίτηση, υπάρχουν όμως και εκείνοι οι οποίοι είτε δεν την κάνανε από επιλογή, είτε επειδή δεν το ξέρουν. Έτσι. Δηλαδή υπάρχει και αυτό το κομμάτι, ενώ βομβαρδισμός υπάρχει από το Market Pass σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Υπάρχουν κάποιοι πολίτες οι οποίοι απαντάνε τώρα και θα δούμε στον γκάλο που έκανε η Τζούλια Βασιλείου ότι δεν γνωρίζουμε ή δεν ξέρουμε να το κάνουμε, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε λίγο να ακούσουμε. Ναι, την κάναμε. Δικαιούστε χρήματα. Δεν το έλεγα. Βοηθάει όμως λίγο την τσέπη σας. Εντάξει.
θα έπρεπε να δώσω παραπάνω. Να δώσετε παραπάνω. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Mm-hmm. Πώς. Δεν δικαιούστε τα χρήματα. Δεν το έψαξα, δεν ξέρω. Πιστεύετε ότι δεν βοηθάει, γι' αυτό δεν το ψάξατε. Σας δυσκολεύει. Όταν λένε τη μέρα πόσο σε πέφτει, πόσο χρήμα. Mm-hmm. Οι τιμές στο σούπερ μάρκετ πόσες φαίνονται. Ακρίβαιναν όλες. Έχετε κάνει. Πιστεύετε ότι θα βοηθήσουν αυτά τα χρήματα που θα σας δώσουν. Εσείς τι λέτε. Τι μέσα στο σούπερ μάρκετ λίγο έχουν ξεφύγει, σωστά. Ακριβώς, έχουν ξεφύγει. Λιγότερα προϊόντα ψωνίζετε. Ίδια περίπου, τα ίδια. Ακριβώς τα ίδια. Μικρότερες ποσότητες. Άλλες φορές μικρότερες, άλλες φορές τα ίδια, άλλες φορές λίγο παραπάνω. Έδωσε ο Μητσοτάκης. Για τα χρήματα. Σε τρεις μήνες 50. Βοηθάει αυτό για τα ψώνια. Δεν βοηθάει. Ούτε για τυρί δεν βοηθάει. Τυρί έχει 14 ευρώ το κιλό. Έχετε μειώσει αυτά που αγοράζετε το σούπερ μάρκετ τώρα τελευταία. Δεν πήγα, δεν έχουμε λεφτά να πάμε. Μητσοτάκη είπε θα μας δώσει λεφτά, θα μας μοιράσει, αλλά δεν μοιράζει πολλά. 10 ευρώ τι μπορείς να κάνεις. Τι μπορείς να κάνεις. Τι είμαστε ζητιάν. Λοιπόν, είναι λογικό η κυρία να είναι απεγνωσμένη και πόσο μάλλον δε όταν ζητάει ενδεχομένως κάποια χρήματα παραπάνω να τις δώσει η κυβέρνηση γενικότερα και όχι μόνο κυρία αλλά γενικότερα να πούμε και έχουμε δυστυχώς αυτό το πολύ δύσκολο κατάσταση που υπάρχει. Λοιπόν, πάμε τώρα στην κυρία Κατερίνα Γεροστεργίου, αντιπρόεδρο της Ένωσης Καταναλωτών Καβάλας. Καλησπέρα. Καλημέρα βασικά. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, προσπαθούμε με όλα όσα γίνονται να είμαστε καλά. Αυτό. Να είμαστε δυνατοί, βασικά αυτό. Νομίζω ότι χρειάζεται δύναμη, κύριε Γεροστεργίου. Χρειάζεται κάτι πολύ παραπάνω. Γιατί με όλα αυτά τα οποία γίνονται, δεν ξέρουμε πραγματικά το τι μας ξημερώνει, να το πω καλύτερα έτσι. Πραγματικά. Αυτό. Λοιπόν, τώρα για πάμε λίγο και στο οικονομικό κομμάτι. Ακούσατε και τους πολίτες, οι οποίοι εντάξει, λένε τώρα για 10 ευρώ να κάνω την αίτηση. Τι είμαι, ζητιάνος, είπε και η κυρία η τελευταία. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, αν και καταβάλλονται να πούμε και οι πληρωμές. Δηλαδή, υπάρχουν τα χρήματα, μπαίνουν στους λογαριασμούς. Ξεκίνησαν σιγά-σιγά, δεν έχουν μπει σε όλους τους λογαριασμούς, βέβαια. Δηλαδή, όσοι έχουν κάνει αίτηση, έστω και μέχρι τέλος Φεβρουαρίου, δεν έχουν μπει ακόμα στους λογαριασμούς να πιστώνονται αυτά τα χρήματα. Αλλά πιστεύουμε ότι θα συνεχίσουν να μπαίνουν στους λογαριασμούς των πολιτών. Όποιο τρόπο και αν έχουν διαλέξει, διότι και εκεί ήταν μια δύσκολη επιλογή που μπέρδεψε τους πολίτες, εάν θα έχουν το ηλεκτρονικό πορτοφόλι, το wallet ή θα δηλώσουν το τραπεζικό τους λογαριασμό για να μπουν τα χρήματα. Θεωρώ ότι αυτό δεν χρειαζόταν, αυτή η επιλογή, διότι ακριβώς οι πολίτες αποπροσανατολίστηκαν και δυσκολεύτηκαν. Και δεν έχουν όλη τη δυνατότητα φυσικά για αυτό το ηλεκτρονικό πορτοφόλι. Εκτός αυτού, κυρία Γεροστεργίου, υπήρχε τώρα μια κυρία η οποία ακούσαμε, η οποία λέει: εγώ δεν ξέρω να το κάνω αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Εκτός από το ηλεκτρονικό πορτοφόλι, δεν ξέρει να κάνει και τη διαδικασία. Δηλαδή να μπει στο gov.gr, όλα αυτά τα οποία γίνονται για να λάβει αυτά τα χρήματα. Αυτές οι κυρίες κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει ενδεχομένως κάποια εξυπηρέτηση με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω. Δηλαδή. Γι' αυτό είπαμε ότι όλη αυτή η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, ναι μεν, αλλά. Γιατί ακριβώς πρέπει οι πολίτες να γνωρίζουν να διαχειρίζονται τις διάφορες πλατφόρμες, το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά δυστυχώς ειδικά οι πολίτες μιας ηλικίας και πάνω δεν μπορούν να διαχειριστούν όλες αυτές τις πλατφόρμες και φυσικά θα πρέπει να έχουν τη συνδρομή κάποιων γνωστών τους οι οποίοι μπορούν να τους βοηθήσουν. Οπότε αυτό δυσκολεύει και την δυνατότητα των πολιτών να έχουν όλες αυτές τις δυνατότητες. Αλλά έχουμε πει ότι έτσι και αλλιώς εδώ και πολύ καιρό οι Έλληνες ζουν με επιδόματα. Έχουμε μια επιδοματική πολιτική που στην ουσία προσπαθεί να χρυσώσει το χάπι της κατάστασης, πολύ δύσκολης κατάστασης στην οποία βρίσκονται τα νοικοκυριά. Από τη στιγμή που οι τιμές δεν συγκρατούνται, το έχουμε πει πολλές φορές, το καλάθι του νοικοκυριού δεν έχει καταφέρει να συγκρατήσει τις τιμές, μια και βλέπουμε ότι και προϊόντα εκτός καλαθιού μπορεί ο καταναλωτής να τα βρει σε χαμηλότερη τιμή. Επομένως και το καλάθι δεν έχει καταφέρει να συγκρατήσει τις τιμές. Πέρα από το ότι ο πολίτης δεν έχει τη δυνατότητα επιλογής. Γιατί ένα βασικό δικαίωμά μας ως
καταναλωτές είναι το δικαίωμα της επιλογής. Ναι, σωστά. Κυρία Γεωστοριού, δεν ξέρω αν σας έφτασαν στα αυτιά σας ενδεχομένως κάποιες μη πληρωμές από το Market Pass ή κάποια κολλήματα ή οτιδήποτε. Δεν ξέρω αν έχει γίνει κάτι. Αυτό που σας είπα στην αρχή ότι δεν έχουν μπει σε όλους τους δικαιούχους. Μάλιστα. Θα μπουν ακόμα, όμως. Ακόμα ναι. Αυτά τα ποσά. Ναι, περιμένουμε να δούμε. Επομένως, δεν έχουμε κάτι διαφορετικό. Μάλιστα, μάλιστα. Για να δούμε, το παρακολουθούμε φυσικά, το βλέπουμε. Την ίδια ώρα, ναι, μάλιστα, φυσικά. Βέβαια, κυρία Γεωστοριού, που υπάρχει, και αυτό είναι θετικό, μια σταθερή κατάσταση στους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος, έτσι. Ναι, εντάξει, έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, είναι δύσκολο στους πολίτες να ανταποκριθούν, διότι οι τιμές είναι ήδη πολύ ακριβές. Μάλιστα, μάλιστα. Για να δούμε, το παρακολουθούμε. Εμείς αυτό που λαμβάνουμε από τους καταναλωτές, ναι, είναι η συνεχής άνοδος στις τιμές των προϊόντων. Αυτό που είπε και ένας πολίτης, ναι, ότι δεν μπορούμε να πάμε στο σούπερ μάρκετ γιατί οι τιμές των προϊόντων είναι πολύ υψηλές. Ναι. Δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε. Αυτό είναι που λαμβάνουμε εμείς ως Ένωση Καταναλωτών από τους πολίτες. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Γεωστοριού, ευχαριστούμε πολύ. Την καλημέρα μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, εντάξει, είναι μια πραγματικότητα αυτή, έτσι, γιατί δυστυχώς υπάρχει και αυτό. Υπάρχει και η δύσκολη κατάσταση η οποία αντιμετωπίζουν τα νοικοκυριά. Και δεν ξέρουμε τώρα αυτό το market pass ή αυτά τα καλάθια του νοικοκυριού μπορούν ενδεχομένως και να βοηθήσουν την όλη κατάσταση. Και δεν ξέρω καν αν μπορούν έστω και ελάχιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να καλημερίσουμε τον Άγγελο τον Τζέλιο, τον συνάδελφο, ο οποίος πήρε πάλι την κάμερα εκεί πέρα και είναι, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, προσπαθώ πάντα να εντοπίσω που είναι ο Άγγελος, εκεί προς την Καλαμίτσα πηγαίνοντας προς Παλιό, λογικά εκεί είσαι, Άγγελε, καλημέρα. Γάτα είσαι, γάτα. Τι βλέπεις τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό να με δείξει την εικόνα ο συνάδελφος. Τι βλέπετε όλοι, τι βλέπετε. Δεν βλέπουμε. Δείξτε την εικόνα, ρε παιδιά. Δεν βλέπετε. Δείξτε την εικόνα. Να, τώρα βλέπουμε. Τώρα είναι, ωραία, είναι λίγο θολά, αλλά βλέπουμε, ναι, ότι... εντάξει. Τι πρέπει να δούμε. Τι βλέπεις, την πόλη δεν βλέπεις. Την πόλη, ναι, βλέπουμε, αλλά τη βλέπουμε λίγο θολά, ναι. Ναι. Τη βλέπετε λίγο θολά. Ναι. Δεν πειράζει. Ναι. Λοιπόν, άκουσα με αυτό, αυτό δεν είναι δικό μου θέμα. Ναι. Αυτό είναι τεχνικό θέμα. Εσύ γιατί θέλεις να δείξεις εμένα, Σόνι, και καλά. Την πόλη δεν σου είπα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ, καταρχάς βρισκόμαστε σε ένα από τα ομορφότερα μπαλκόνια που υπάρχουν στην πόλη της Καβάλας. Αυτή εδώ είναι η πόλη μας, η Καβάλα, το μικρό Μονακό όπως το χαρακτηρίζουμε. Και αυτό εδώ, πώς συνάδει με όλο αυτό που θα δείτε τώρα, θα μου το πείτε στο τέλος. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο χωμάτινο πάρκινγκ του Μπάτι, δίπλα από το Μπάτι. Εδώ είναι ένας χώρος, ο οποίος είναι χώρος ερωτικού προσιλητισμού, αν το λέω καλά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν καθημερινά υπάρχουν διάφορα ζευγαράκια, παράνομα και μη, τα οποία έρχονται εδώ, σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε και τέλος πάντων κάνουν ό,τι κάνουν, πίνουν τον καφέ τους, πίνουν τη λεμονάδα τους, την πύρα τους και ό,τι άλλο προκύψει, τέλος πάντων, για να μην γινόμαστε πολύ, γιατί είναι και πρωί ακόμα. Ναι, ναι. Λοιπόν, έτσι. Τώρα, όταν πίνεις τη λεμονάδα σου, ας πούμε, παραδείγματος, όπως αυτή εδώ, έτσι. Ναι. Όταν πίνεις το ποτάκι σου όπως αυτό εδώ, όταν πίνεις το χυμό σου όπως αυτό εδώ, όταν πίνεις την αμύτα σου όπως αυτή εδώ και πάει λέγοντας, τι κάνεις ως το πιο βρώμικο γαδούρι ή ζώο που υπάρχει στον πλανήτη, τελικά επιβεβαιώνεις ότι είναι ο άνθρωπος, γιατί άλλη εξήγηση δεν μπορώ να δώσω, έτσι, σε ένα τόσο όμορφο μπαλκόνι που μπορείς να έρθεις εδώ με το αυτοκίνητό σου, να κάτσεις, να απολαύσεις τη θέα, να πιείς ένα καφέ, να πιείς μια λεμονάδα, ό,τι θέλεις, τέλος πάντων. Έτσι. Μετά, γιατί πρέπει όλα αυτά, όλο αυτό το σκουπιδωμάνι, να το πετάξεις έξω από το αυτοκίνητό σου και να μην το πάρεις σε μια σακουλίτσα όπως είναι αυτή εδώ. Το ζώο αυτό που έχει ονοματεπώνυμο, αυτή η σακουλίτσα μέσα έχει γαριζάκια. Ξέρω ότι στο διάλογο έχει κάτι κρουασάν. Γιατί λοιπόν αυτή τη σακουλίτσα δεν την πήρε να την πάει 50 μέτρα πιο εκεί που είναι ο κάδος απορριμμάτων και να την πετάξει. Εδώ
πρέπει να σας πω ότι δείχνε. Κάνε δουλειά, εσύ, εγώ ακούγομαι. Λοιπόν, εδώ πρέπει να σας πω ότι υπάρχει, δεν θα πούμε τη μάρκα, αλλά μέχρι τώρα έχουμε δει πάνω από 10 μάρκες προφυλακτικών, ναι, που χρησιμοποιούν εδώ τα ζευγάρια. Έχω δει και ένα διαγνωστικό εργαστήριο, λέει, βιοπαθολογικό, εδώ προφανώς είχαν κανένα τεστ εγκυμοσύνης και ήθελαν να το συζητήσουν. Λοιπόν, πρόσεχε, τα λέω όσο μπορώ πιο κομψά, γιατί αν ανοίξω το όριμα εδώ στόμα μου, θα γίνει της κακομοίρας. Λοιπόν, είναι λογικό, κοιτάξτε, είναι λογικό. Τώρα ένα τόσο ωραίο μέρος, και αυτό το είπε σε ένα μπαλκόνι, να είναι μέσα στη βρωμιά, δηλαδή, εντάξει. Κοίταξε να δεις, σου ξαναλέω, δεν είμαστε εναντίον σε τίποτα, έτσι, και ο έρωτας είναι ένα πολύ ωραίο συνέστημα, σαν συνέστημα. Δεν είπε το αντίθετο, φυσικά, αλλά μετά να τα μαζεύουμε. Και σαν πράξη, αυτό, ναι. αλλά γιατί να είμαστε τόσο ζώα και κοίταξε να δεις που ήρθε ο άλλος και πέταξε τα μπάζα. Εδώ κοίταξε, έλα εδώ εσύ Μπουντή, έλα εδώ. Κοίταξε εδώ, κάτω από τις ρίζες των πεύκων. Μάλιστα. Εδώ τον βόλεψε, τον... Άντε να φου, κύριε φυλακή, το σωματί μου. Λοιπόν, εδώ τον βόλεψε. Τα μπάζα αυτά, δεν ξέρω πού προέρχονται, είναι σαν λάστισε, κάτω από τις ρίζες των πεύκων, παρακαλώ. Λοιπόν, εδώ τώρα συνεχίζουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Σε ένα άλλο δεντράκι από κάτω, κοιτάξτε εδώ, σκουπίδι και του Μέγα Έλεος. Κάποιοι ισχωρούν ακόμη πιο βαθιά. Θέλουν να το κάνουν ακόμη πιο ρομαντικό, ρε παιδί μου, το πράγμα. Λοιπόν, και φτάνουν μέχρι κάτω από αυτή τη ρίζα του πεύκου. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ, τριγύρω. Δηλαδή, σε παρακαλώ πολύ, θα πρέπει, καλά, έχει και καθαρσίες και μην γεσακολύσουμε και τίποτα, γίνεται το κακός χαμός. Σε αυτό εδώ το μικρό πράσινο σημείο που είναι όαση και ομορφιάς, πρέπει να πετάξουμε όλες τις βρωμιές που μας περισσεύουνε. Κοιτάξτε εδώ αυτό το ηλίθιο, γιατί περί ηλίθιου πρόκειται. Λοιπόν, κοίταξε εδώ. Δεν είχε άλλο μέρος να τα πετάξει αυτά τα μπάζα και ήρθε και τα πέταξε εδώ. Μέχρι και το γρασίδι που κουρεύουνε, εδώ το πετάξανε. Και αυτό. Λοιπόν, μέχρι και τζάμια. Εδώ κοίτα. Κοίταξε, όλη αυτή η περιοχή εδώ, όλη αυτή η περιοχή, μέχρι εκεί που θα δείτε. Κοιτάξτε εδώ ρε σκουπίδι, ρε παιδιά, κοιτάξτε, σας παρακαλώ πολύ. Δώσε ένα γενικό, έτσι, γενικό. Τέλος πάντων, με το τηλέφωνο κάνουμε το Skype σήμερα. Ναι, όσο μπορούμε. Γιατί είχαμε κάποιο πρόβλημα. Αλλά ποιος είναι αρμόδιος να τα μαζέψει τώρα όλα αυτά? Περίμενε να σου πω. Αρμόδιος, καταρχάς αυτό το πάρκι το χρησιμοποιεί ο Μπάτσης. Έτσι. Ναι. Ο κύριος Παπαδόπουλος το χρησιμοποιεί. Ναι. Λοιπόν, εδώ έγινε ένας άγριος πόλεμος και το αρσενικό φαίνεται πως είχε ιδιαίτερη μανιακή την ημέρα και έχουμε ένα σκισμένο εσώρουχο το οποίο το έχουν κάνει κατάληψη οι κάμπιες. Λοιπόν, και δεν ξέρω τώρα τι είναι. Ναι, ναι. Προσπαθώ να είμαι παραστατικός, αλλά δεν μπορείς να πεις, είμαι ήπιος, έτσι, σε εκφράσεις μου. Εσύ ξέρεις ότι άμα ξεφύγω λίγο αρχίζω και λέω πολλά. Λοιπόν, αλλά προσπαθώ να, μια και δεν είμαι εγώ εκεί στην εκπομπή και εσύ, να το κάνω όσο πιο ήπια γίνεται. Λοιπόν, κοιτάξτε, δεν είναι μόνο όλη αυτή η περιοχή που σας δείξαμε, είναι και απρόληπτη και παραπέρα. Δηλαδή τώρα πες μου σε παρακαλώ πολύ, πες μου σε παρακαλώ. Αυτό εδώ το μπουκάλι, ένα μεγάλο μπουκάλι κοκακόλας, έτσι, αυτό εδώ. Αυτός που το πέταξε εδώ δεν μπορούσε να το πάρει. Πώς βγάζει το χέρι του έξω, καμολάει το μπουκάλι από την ρίζα του πέρκου. Πείτε μου εσείς, αν έχετε κάποια... να μην σας πω, δεν μπορούμε να σας το δείξουμε τώρα, αλλά να μην σας πω τι γίνεται κάτω στα βράχια μέχρι τη θάλασσα, το τι σκουπίδι υπάρχει εκεί κάτω μέσα στα δέντρα. Άλλα τα έχει πάρει αέρας, άλλα τα έχουν πετάξει μόνοι τους. Σε αυτή εδώ επαναλαμβάνω την απίστευτη εικόνα που βλέπουμε εδώ από αυτό το μπαλκόνι στην πόλη της Καβάλας. Κρίμα, γιατί εδώ φυσικά έρχονται και τουρίστες. Εδώ βλέπω και κάτι πράσινα κόκκινα προφυλακτικά, έχει και τέτοια. Τέλος πάντων. Ρητορική είναι η ερώτηση, ρητορική. Ρητορική είναι, μην απαντάς. Εντάξει, δεν απαντάω. Λοιπόν, Άγγελε, πραγματικά γίνεται του σκουπίδιου ο χαμός εκεί, από ό,τι καταλαβαίνουμε, αλλά το ζητούμενο είναι γιατί αυτά τα... Εντάξει, είναι ενδεχομένως όλοι αυτοί οι ανεύθυνοι δυστυχώς οι οποίοι πηγαίνουν εκεί, τα πετάνε και κάνουν ό,τι κάνουν όπως μας έδειξες παραστατικά.
Τι γίνεται όμως, όλα αυτά εκεί έτσι θα μείνουν. Να σου πω κάτι. Πριν από μερικά χρόνια είχα παρακαλέσει τότε την κυρία Κορίνα Πρασά, ναι, όταν ήταν δήμαρχος Καλαριώτος και είχε φέρει έναν κάδο πράσινο. Μάλιστα. Εκεί λίγα μέτρα πιο πέρα. Σε πληροφορώ ότι ο κάδος κάθε φορά που περνούσα, γιατί από εδώ περπατάω πολλές φορές, ήταν άδειος. Και ήταν όλα έξω. Είναι το χούι μας τέτοιο. Είναι το ελάττωμά μας τέτοιο. Αν το έχεις, δεν πας στον κάδο. Σου λέει, έλα μωρέ, τώρα προχωρήσω δύο βήματα, πάω στον κάδο τώρα, σιγά. Ναι. Τελικά είδαν ότι συνέχεια είναι άδειος ο κάδος και τον πήρανε. Σε άλλες χώρες όμως, Άγγελε, αν έστω και ένα σκουπίδι έτσι πλαστικό ενδεχομένως πετάξεις έξω από τον κάδο, ξέρεις ότι δέχεσαι πρόστιμο και το πρόστιμο είναι βαρύ, είναι τσουχτερό. Δηλαδή είναι, δεν είναι, και κάτι πρέπει να γίνει σε αυτό το κομμάτι μάλλον. Πρόσφατα, ναι, πρόσφατα σε ξένη χώρα που πήγανε καβαλιώτες με λεωφορείο, πήγε να ανέβει μια κυρία στο λεωφορείο τελευταία για να αναχωρήσουν και πέταξε, της ξέφυγε ένα χαρτομάντιλο στον δρόμο. Τη βλέπει αστυνομικός και αφού τη βάζει και το μαζεύει πρώτον, στη συνέχεια της βάζει και 100 ευρώ πρόστιμο. Έτσι, έτσι. Κανονικά έτσι πρέπει ενδεχομένως. Καταλαβες. Ναι, ναι, έτσι. Καταλαβες. Μόνο έτσι θα καταλάβουμε εμείς και δεν θα βλέπουμε αυτές τις εικόνες που μας δείχνεις λοιπόν, τώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ το σκουπιδωμάνι, για να μην σας κουράζω άλλο, συνεχίζετε μέχρι πέρα. Εδώ αυτά τα μπουκάλια τι είναι, ρε, τα κόκκινα. Τι είναι αυτά εδώ. Τι είναι, καφόρτε. Τι ήρθε να αυτοκτονήσει κανείς. Είναι, καφόρτε, είναι. Είχαν μια αυτοκτονία. Ναι, ξέρω εγώ έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, Άγγελε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την αυτοψία σου. Μία ακόμη έτσι παραστατική. Να είσαι καλά. Καλημέρα. Ναι. Γεια χαρά, γεια. Καλημέρα. Πάμε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά για τη συνέχεια στην επικαιρότητα. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Καλημέρα, καλημέρα σε όσους τώρα συντονίστηκαν στο πρώτο θέμα και στην πρωινή ζώνη του 1 Channel. Λοιπόν, πάμε ευθύς αμέσως τώρα να καλημερίσουμε από τη Βένα της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης τον συνάδελφο Κώστα Τοτοκότσι, γιατί θελήσαμε, μιας και το ζητήσατε και εσείς και με ρεπορτάζ, να δείξουμε λίγο την κατάσταση, την εικόνα του σιδηρόδρομου και στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Να καλημερίσουμε τον Κώστα. Κώστα, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα Απόστολε. Βρισκόμαστε στην περιοχή της Βένας, στην ευρύτερη περιοχή, διασταύρωση προς Ξυλαγανή, προς τα άλλα χωριά του Δήμου Μαρονίας Σαπών, να διευκρινίσουμε. Βλέπετε πίσω μου τη σιδηροδρομική γραμμή, έχω στείλει και αρκετά πλάνα, σκουριασμένη σιδηροδρομική γραμμή. Οι μπάρες βέβαια πάντα είναι σηκωμένες, βέβαια εδώ και καιρό δεν υπήρχε τρένο μεταξύ Δράμας και Αλεξανδρούπολης, αλλά είναι σε πολύ κακή κατάσταση, Απόστολε. Σκουριασμένα όλα εδώ τα πάντα, και οι μπάρες που είναι σηκωμένες και πίσω μου βλέπετε και τη σιδηροδρομική γραμμή, τα περιβόητα κλειδιά, κάτι μαγικά κουτάκια εδώ πέρα, και αυτά είναι σε αχρηστία. Είναι, θα έλεγα, για άλλη μια φορά πολύ πίσω ο ΣΕ με όλα αυτά που συμβαίνουν τελευταίο καιρό με την Κώστα, δεν ξέρω, από εκείνη τη γραμμή περνάει τρένο τώρα. Από εκείνη τη γραμμή βέβαια έχουν σταματήσει τώρα τα τρένα λόγω του τραγικού γενικά στα Τέμπη. Αλλά γενικά από αυτή τη γραμμή, ναι, είναι η γραμμή που περνάει για να πάει κανονικά το τρένο όταν ήταν στα καλά του ΟΣΕ, να πούμε, και υπήρχαν τα δρομολόγια, κανονικά αυτή η γραμμή για να ξεκινούσε από τη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, τρένο με αξιοστοιχείο. Αυτό δηλαδή. Συνέχιζε από εδώ, την περιοχή της Βένας, και πήγαινε προς Αλεξανδρούπολη. Και ωραία. Πήγαινε προς Αλεξανδρούπολη. Βλέπουμε εκεί πέρα και τα αντιφωτοσύμαση, η οποία υπάρχει, η οποία δεν ξέρω. Τώρα, επειδή δεχτήκαμε και κάποια παράπονα, το γεγονός ότι αυτή η φωτοσύμαση. Η φωτοσύμαση, ούτως ή άλλως και πριν το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη, δεν λειτουργούσε. Και πριν από το τραγικό δυστύχημα, και οι μπάρες μονίμως εδώ, Απόστολε, ήταν σηκωμένες. Δηλαδή, οι οδηγοί, βλέπετε και τώρα πέρασε μία ταλίκα, περνούν με το φόβο των Ιουδαίων. Δηλαδή, πάντα με μεγάλη προσοχή. Μονίμως σηκωμένες οι μπάρες, δηλαδή δεν κατεβαίνουν ποτέ. Μονίμως, ακόμη και όταν υπάρχουν δρομολόγοι. Επειδή έστειλα πλάνα. Ναι, ναι. Ακριβώς, γιατί τα βλέπουμε, έχω στείλει τα πλάνα, και πλάνα τα και βλέπουμε, από την περιοχή. Ναι. Και αυτά τα μπράβο, και από την περιοχή του Ισάλου έχω πλάνα. Ναι. Περιοχή Καλυθέας, λίγο πριν έρθουμε προς την Βένα. Ναι. Και εκεί οι μπάρες είναι μονίμως σηκωμένες. Εκεί είναι ακόμα πιο επικίνδυνα, γιατί είναι ο δρόμος ακριβώς δίπλα στη γραμμή, στη σιδηροδρομική γραμμή, και στρίβεις δεξιά για να πας προς το χωριό της Καλυθέας.
Μάλιστα. Και εκεί οι μπάρες είναι πάντα μονίμως σηκωμένες και βέβαια η φωτοσύμανση δεν λειτουργεί. Μάλιστα. Άρα, επειδή ουσιαστικά θελήσαμε και εμείς να δούμε την εικόνα, καλά, εικόνα που βλέπουμε με τις ράγκες, πως δεν έχει φύγει κάποιο τρένο ακόμη. Απορίας άξιον είναι, γιατί είναι πραγματικά μέσα στη σκουριά, όπως είπες, και δεν είναι σε καθόλου καλή κατάσταση. Απορίας άξιον. Ναι. Ακριβώς αυτό με τις παλιές ράγες που λες, Απόστολε, και πριν 3 χρόνια γενιάζαμε και το ασημένιο βέλος σε 3 ώρες και 1/4 Θεσσαλονίκη Αθήνα. Σε ποιες ράγες, σε αυτές τις ράγες εδώ, τις σκουριασμένες, αν είναι δυνατόν. Αυτό ακριβώς, Κώστα. Ένα σημαντικό θέμα ανοίγει τώρα, νομίζω, στο σύνολο της χώρας και όχι μόνο στη γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Για την κατάσταση του σιδηρόδρομου, γιατί είπε χτες ο κύριος Γεραπετρίτης, ο υπουργός, θα επιστρέψουμε με πόρους ασφάλειας κτλ. Όχι όμως μόνο στη συγκεκριμένη γραμμή, αλλά στο σύνολο του σιδηρόδρομου, να δούμε, έτσι. Απόστολε, θεωρούμαστε, θα πω, ευρωπαϊκό κράτος, σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος, μάλλον ευρωπαϊκό κράτος, σύγχρονο κράτος δεν είμαστε σε μία περίπτωση. Σε καμία, ακριβώς αυτό. Αυτό το οποίο μας μετέφερες και εσύ από το ρεπορτάζ λοιπόν το οποίο έχεις είναι ότι ούτε και στη Ροδόπη, φυσικά στη γραμμή που υπάρχουν εκεί πέρα στη δρομική, λειτουργεί η φωτοσήμανση. Αυτό κρατάω και εγώ. Ναι, και να πω μέσα εισαγωγικά μεταξύ σοβαρού και αστείου, ευτυχώς που δεν υπήρχε τόσο χρονικό διάστημα η διαδρομή δράμας Αλεξανδρούπολης και κανονικά όλοι οι πολίτες ερχόνταν με λεωφορεία. Μεταφέρονταν από τη Δράμα. Αυτό προς την μπράβο. Προς τη Θράκη, θυμάμαι που το είχαμε πει, Κώστα, αυτό. Θυμάμαι πραγματικά και τότε το είχαμε σχολιάσει ως μια αρνητική εξέλιξη, αν θυμάσαι, για το γεγονός ότι οι πολίτες μεταφέρονται με τα κτέλ στην Αλεξανδρούπολη τότε, με όλη τη γραμμή που δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει. Και με τον κύριο Κατσινίδη. Μέχρι επίσης, τη Δράμα με το. Ακριβώς. Μέχρι τη Δράμα με το τρένο και από εκεί πέρα με τη λεωφορεία. Ακριβώς αυτό που λέω. Και τώρα βλέπουμε ότι τελικώς. Και επειδή βλέπουμε αυτή την κατάσταση που μας δείχνεις τώρα και στα πλάνα σου, καλώς πηγαίναν με τα λεωφορεία οι πολίτες. Αυτό. Πρέπει νομίζω να γίνει μια άμεση επανεκκίνηση στο δρομικό δίκτυο, άμεση επανεκκίνηση εδώ και τώρα, να τονίσουμε, όσα χρήματα φυσικά να δαπανηθούν, να δοθούν τα χρήματα αυτά. Αυτό από... Και όχι μόνο... Και αυτό επίτρεψέ μου λίγο, Κώστα, επίτρεψέ μου... Ναι, ναι. Εκτός από το να δοθούν αυτά τα χρήματα, όταν και εφόσον εξασφαλιστεί πλήρως η ασφάλεια της μετακινήσεις των πολιτών, τότε και μόνο να δοθεί και πάλι σε κυκλοφορία το δίκτυο. Μόνο τότε. Αυτό, Απόστολε, έπρεπε να γίνει. Αυτό όχι πρέπει να γίνει σε σύντομο χρονικό διάστημα, έπρεπε να γίνει ήδη από χθες και πριν το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη, όπου θρηνήσαμε 57 νέους. Έτσι. Λοιπόν, Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την επικοινωνία. Καλημέρα. Καλή σας μέρα από την περιοχή της Βένας. Να είστε καλά. Αναλυτικό ρεπορτάζ φυσικά θα δούμε και στα δελτία ειδήσεων στο ένα channel. Καλημέρα. Λοιπόν, τώρα πάμε διαφημίσεις. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Πρώτο θέμα συνέχεια και για σήμερα. Και πάμε και πάλι ευθύς αμέσως να συνδεθούμε με την Αθήνα. Εκεί είναι πάλι ο συνάδελφος ο Διογέννης ο Χαραλαμπίδης. Μαζί του και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας, ο κύριος Μάρκος Δέπας. Την καλημέρα μου. Καλημέρα, κύριε Τζεμιδάκη. Από την καρδιά, θα λέγαμε, της Αθήνας, από το μετρό του Συντάγματος, όπου σήμερα πλέον ξεκινάει και επίσημα η προσπάθεια των επιμελητηρίων της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, του επιμελητηρίου Καβάλας με τα τοπικά μας προϊόντα, να τα φέρουμε εδώ στην καρδιά της πρωτεύουσας, στο μετρό του Συντάγματος, προκειμένου οι μικρές, πολύ μικρές επιχειρήσεις που έχουν στείλει τα προϊόντα τους, που έχουν έρθει εδώ και να τα προβάλλουν και να τα προωθήσουν, αλλά και θα λέγαμε οι χιλιάδες επισκέπτες που διέρχονται μέσα από το μετρό του Συντάγματος, να τα δούνε, να τα γευθούνε και φυσικά να τα αγοράσουν κιόλας. Αυτό. Νομίζω ότι, κύριε Πρόεδρε, έχει γίνει μια εξαιρετική προσπάθεια από όλα τα επιμελητήρια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και δίνεται η δυνατότητα στους Αθηναίους, γενικότερα όμως και στους κατοίκους, στους πολίτες της Νότιου Ελλάδας, Κεντρικής και Νότιας Ελλάδας, να γνωρίσουν τα προϊόντα της Βόρειας Ελλάδας. Έτσι, αυτό ακριβώς είναι. Καταρχήν, όταν εδώ που βρισκόμαστε σήμερα έχουμε πάνω από 35 επιχειρήσεις με τα τοπικά προϊόντα της περιφέρειάς μας,
που κάποια εξ αυτών βρίσκονται κιόλας στα ράφια μεγάλων, θα λέγαμε, σούπερ μάρκετ και όχι μόνο, και μικρό παντοπολίων εδώ στην Νότια Ελλάδα. Είναι όμως μια χρυσή ευκαιρία. Κάποιοι από τα σχεδόν 1 εκατομμύριο κόσμος που διέρχεται καθημερινά το μετρό του Συντάγματος, είναι το μεγαλύτερο σταθμός της χώρας, όπου χιλιάδες θα περάσουν έστω για να δούνε αυτή την πολύ όμορφη εικόνα που έχουμε δημιουργήσει, όπου αυτά τα προϊόντα που πιθανόν τα βρίσκουν σε κάποιο σούπερ μάρκετ, πλέον να τα ταυτοποιήσουν ότι είναι προϊόντα της μακεδονικής και της θρακικής γης, που πλέον εδώ προβάλλονται και μπορούν και οι ίδιοι τους να δουν και την ποιοτική τους αξία και τις καλές τους τιμές. Ακριβώς. Να πούμε ότι ο συνάδελφος, ο Διογέννης, ο Χαραλαμπίδης, μαζί με τον Δημήτρη τον Χατζόγλου, νωρίτερα μας έκαναν και μια πρώτη σύνδεση και είχε αρκετό κόσμο, κύριε Δέμπα. Έτσι, αυτό το είδαμε πριν. Και τώρα, βέβαια, όσο περνάει η ώρα. Σίγουρα, και θα δούμε ότι ίσως από το μεσημέρι και το απόγευμα, μάλλον θα έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Σήμερα τώρα στις 6.30 ώρα έτσι κι αλλιώς θα έχουμε και τα επίσημα εγκαίνια αυτής της προσπάθειάς μας και ουσιαστικά μέχρι και την Δευτέρα από τις 9 η ώρα το πρωί μέχρι τις 9 ώρα το βράδυ μπορούν όλοι αυτοί οι χιλιάδες διερχόμενοι να δούνε αυτό το οποίο έχουμε δημιουργήσει. Εγώ στέκομαι σε αυτή την κοινή προσπάθεια που ξεκινήσαμε τα 6 επιμελητήρια και με τη στήριξη της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων να δημιουργήσουμε πολύ ωραίους χώρους, προσπελάσιμους και εύκολους για όλους και να ευχαριστήσουμε και τις δεκάδες επιχειρήσεις είτε που στείλαν τα προϊόντα τους είτε που έχουν έρθει οι ίδιοι εδώ οι επιχειρηματίες να τα προωθήσουν και πραγματικά να δώσουμε ένα πολύ, θα λέγαμε, καλό μήνυμα ότι η επιχειρηματικότητα της περιφέρειάς μας, τα προϊόντα της περιφέρειάς μας είναι δυναμικά, είναι εκλεκτά, είναι ποιοτικά. Αυτό νομίζω είναι και το ζητούμενο, κύριε Πρόεδρε, και πρέπει να το επισημαίνουμε συνεχώς σε κάθε φυσικά έκθεση την οποία έχουμε και είναι κάτι πολύ σημαντικό, άξιον αναφοράς για το κομμάτι των επιμελητηρίων που έκανε και αυτή την έκθεση στο μετρό του Συντάγματος. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Μια καλή προσπάθεια, μια δύσκολη προσπάθεια που θα έχει και συνέχεια. Αυτό. Δεν θα σταματήσουμε εμείς. Εδώ θέλουμε πραγματικά τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις της περιφέρειάς μας να τις βοηθήσουν, αυτό που λέω συνήθως πολύ απλά λαϊκά, να βγουν από το καβούκι τους, να προσπαθήσουν προς τα έξω σε άλλες περιφέρειες, σε άλλες περιοχές και στο εξωτερικό. Υπάρχουν οι δυνατότητες ενός πολύ μεγάλου αγοραστικού κοινού. Αυτό. Και νομίζω ότι μπορεί αυτό να επιτευχθεί, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, την καλημέρα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, καλημέρα από την Αθήνα. Να είστε καλά, καλημέρα. Καλημέρα στην Αθήνα, καλημέρα και στον συνάδελφο, τον Διογέννη. Και ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη ζωντανή σύνδεση. Να είστε καλά. Λοιπόν, να πούμε ότι το ένα Channel βρίσκεται στην μεγάλη αυτή έκθεση με φυσικά προβολή των τοπικών περιφερειακών προϊόντων όλης της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. Και είδαμε φυσικά και τα περίπτερα τα οποία φυσικά θα δούμε εκεί, θα δούμε και αναλυτικά ρεπορτάζ στην συνέχεια. Τώρα, θα δούμε βέβαια και κάποιες άλλες ειδήσεις. Θα έχουμε και άλλη μία ζωντανή σύνδεση σε πολύ λίγα λεπτά και από το κέντρο της Καβάλας, καλώς εχών των πραγμάτων, γιατί όπως είπαμε έχουμε τη διαμαρτυρία των εργαζομένων της ΔΕΙΑΚ σε πολύ λίγη ώρα για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Αυτό το νομοσχέδιο το οποίο φυσικά φαίνει η κυβέρνηση προς ψήφιση. Θα τα δούμε βέβαια αυτά σε λίγο. Θα πάμε λίγο τώρα, δεν ξέρω, παιδιά. Ωραία. Σου δίνω για να δούμε λίγο αν μπορούμε να έχουμε μία τηλεφωνική σύνδεση για να τριγάσουμε πάλι το τι ακριβώς έχει γίνει και με τη σύγκρουση των Τέρων, να επιστρέψουμε σε εκείνο βέβαια το τραγικό αυτό συμβάν. Αν φυσικά γίνει και είναι εφικτό και μπορέσουμε και έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε λίγο και για αυτό. Ωραία. Λοιπόν, τέλεια. Λοιπόν, πάμε με τα τρένα, τα πλάνα, παιδιά. Πάμε λίγο να καλημερίσουμε τον κύριο Κώστα Λακαφώση. Είναι μηχανολόγος, μηχανικός. Χαίρετε, κύριε Λακαφώση. Καλημέρα από Καβάλα. Γεια σας, καλημέρα. Να μιλήσουμε λίγο, κύριε Λακαφώση, σχετικά, επειδή γνωρίζετε αρκετά φυσικά και γύρω από τα δυστυχήματα τα οποία υπάρχουν όσον αφορά και το σιδηρόδρομο, να δώσουμε λίγο την εικόνα αυτού του μοιραίου δυστυχήματος στα Τέμπη και να ας ξεκινήσουμε από αυτό το κομμάτι, γιατί βρεθήκατε και είδατε και την εικόνα. Ναι. Αν θα επανέλθει, πείτε μου ξανά.
Να μεταδώσουμε λίγο αρχικά την εικόνα, το πώς ενδεχομένως έγινε αυτό το δυστύχημα και μετά να περάσουμε λίγο στα πιο ειδικά θέματα. Μας ακούτε? Μας ακούει ο κύριος Λακαφώσης? Εγώ δεν τον ακούω στο στούντιο. Ωραία, ωραία. Να κάνουμε λίγο άλλη μια προσπάθεια. Μάλλον έπεσε η γραμμή. Να μας δώσει λίγο την εικόνα ο κύριος Λακαφώσης σχετικά και με τη σύγκρουση των τρένων στα Τέμπη. Παράλληλα όμως να πούμε ότι και υπάρχουν και διάφορα ερωτήματα τα οποία προκύπτουν όσον αφορά και τη μεταφορά του εμπορικού τρένου. Θα τα δούμε αυτά σε πολύ λίγο, να δούμε το τι ακριβώς έχει γίνει. Δεν τον έχουμε ακόμα τον κύριο Λακαφώση. Ωραία, ωραία. Θέλετε να πάμε κάπου αλλού πρώτα, μέχρι να έχουμε τον κύριο Λακαφώση? Είναι εύκολο? Ναι. Ωραία, πάμε. Πάμε λίγο να καλημερίσουμε και πάρει τον κύριο Λακαφώση. Κύριε Λακαφώση, χαίρετε. Γεια σας. Με συγχωρείτε, δεν σας άκουσα πριν, χάσει την γραμμή τώρα. Που καλύτερα, πρέπει να μου πείτε ξανά. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, αρχικά, όσον αφορά, κύριε Λακαφώση, και την μοιραία αυτή σύγκρουση, την οποία βέβαια είναι μία από τις πρωτοφανείς ενδεχομένως τραγωδίες, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί κανείς στο σιδηρόδρομο, πώς οδηγηθήκαμε σε αυτό? Εδώ το γενικό συμπέρασμα είναι ότι υπάρχει συστημικό πρόβλημα. Δεν είναι δηλαδή το λάθος ενός ανθρώπου. Ναι, έκανε λάθος ένας άνθρωπος, αλλά το πρόβλημα είναι ότι το λάθος ενός ανθρώπου οδηγεί σε μεγαλύτερα και πιο σοβαρά αποτελέσματα από ό,τι θα έπρεπε. Και εδώ το παράδειγμα θα έλεγα να το πάρουμε από την αεροπορία και από την πολεμική αεροπορία και από την πολιτική. Ναι. Η αεροπορία, επειδή έχουν πληρώσει με αίμα και οι δύο κλάδοι της πολλά χρόνια γιατί στο αεροπλάνο, όταν πέφτει το αεροπλάνο, δεν έχει δεύτερη ευκαιρία. Ναι. Έπεσε τελείως. Εκεί λοιπόν έχουν βρει τους τρόπους ώστε να εκπαιδεύουν, να επιλέγουν, να παρακολουθούν, να επιβλέπουν όλο το εμπλεκόμενο προσωπικό, ώστε να περιορίζεται κατά το δυνατόν το ατύχημα. Και όταν φτάνει πια ένα αεροπορικό ατύχημα στην πολιτική αεροπορία να συμβαίνει, γίνεται πάρα πολύ προσεκτική διερεύνηση με τη λογική. Όπως μας έλεγε πάντα και ο Κρυός Τσολάκης, ο αρχαιότερος όλων μας εδώ, τους αεροπορικούς διερευνητές, μας έλεγε: δεν μας νοιάζει ποιος φταίει. Ποιος φταίει θα τα βρουν τα δικαστήρια. Εμάς μας νοιάζει να βελτιώσουμε την ασφάλεια, να γίνει ασφαλέστερο το αεροπλάνο την επόμενη μέρα. Το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι η βελτίωση της ασφάλειας πτήσεων. Όλα τα άλλα δεν μας αφορούν. Και αυτή είναι η λογική με την οποία αντιμετωπίζω και εγώ όλο αυτό. Έγινε δηλαδή ένα ατύχημα. Μια παρένθεση κιόλας. Εγώ χρησιμοποιώ τον τεχνικό όρο ατύχημα. Στην καθομιλουμένη το λέμε δυστύχημα. Δυστύχημα. Αυτό. Ναι, ναι. Ατύχημα είναι ο τεχνικός όρος και εγώ μιλάω τεχνικά. Δεν σημαίνει ότι δεν σέβομαι ή δεν γνωρίζω. Απλά είναι ο τεχνικός όρος. Θεωρείται λοιπόν αεροπορικό ατύχημα στην τεχνική ορολογία και αντίστοιχα και το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο λοιπόν ατύχημα έγινε. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Μπορούμε όμως να βρούμε τι φταίει συνολικά. Όχι ποιος θα πάει φυλακή, το ποιος θα πάει φυλακή, ποιος θα πληρώσει, ποιος θα καταδικαστεί, να καταμοιραστούν οι ευθύνες, λέει, και να πέσει βαρύ το πέλεγε τη δικαιοσύνη και έτσι. Καλά όλα αυτά, αλλά για να είναι ασφαλέστερο το τρένο και την ασφάλεια, πρέπει να βρούμε τις πραγματικές αιτίες με μια λογική αεροπορικής διερεύνησης. Να διερευνηθεί δηλαδή, όχι μόνο γιατί σήμερα κάποιο προκαταρκτικό. Κάποια προκαταρκτική αναφορά θα δώσουν οι διορισμένοι πραγματογνώμονες της Τουρκίας. Θα αρχίσει να προχωράει η διαδικασία προς τον εισαγγελέα. Αυτό είναι ένα σκέλος. Το άλλο σκέλος όμως είναι ότι θέλει μια δεύτερη διερεύνηση άλλου είδους και ίσως και μια τρίτη, όσες, για να βρούμε τις πραγματικές αιτίες. Να κάνουμε root cause analysis που λέμε. Να βρούμε τα root cause. Τι πραγματικά προκαλεί. Γιατί εδώ δεν είναι ένας άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος και άλλος ένας που τον άφησε και άλλος ένας που δεν τον εκπαίδευσε και άλλος ένας που δεν τον εκπαίδευσε καλά. Είναι συνολικά, γι' αυτό λέω ότι είναι συστημικό το πρόβλημα. Προφανέστατα, μεγάλο θέμα είναι και τα ηλεκτρονικά συστήματα που λείπουν. Και το ακριβώς, έτσι. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, δεν είναι και η έλλειψη ενδεχομένως εκπαίδευσης, έτσι, αυτό καταλαβαίνω. Συνολικά, γιατί είναι εκπαίδευση, επίβλεψη, είναι πολλά πράγματα. Για να φτάσει ένας πιλότος, αν μπείτε στο αεροπλάνο να ταξιδέψετε, ο πιλότος που θα σας πάει έχει περάσει από σπουδές από τις οποίες κάποιοι κόπηκαν, κάποιοι απέτυχαν. Μετά έχει περάσει από αξιολόγηση από την εταιρεία του. Έχει πετάξει με αξιολογητή πιλότο για να πάρει την πιστοποίηση ότι είναι εντάξει, αυτό που θέλει το συγκεκριμένο τύπο.
αν αλλάξει τύπου αεροστάθους, αν πάει σε άλλη εταιρεία και πετάξει άλλο τύπο αεροστάθους, θα πρέπει να ξανά πιστοποιηθεί στο καινούριο αεροστάθος. Δεν σημαίνει ότι επειδή ξέρει να πετάει, ξέρει να τα πετάει όλα. Μετά, αν κάνει μια μέρα ένα λάθος, θα αξιολογηθεί και πιθανόν ένα μικρό λάθος εννοώ που δεν οδήγησε σε κάτι σοβαρό, θα αξιολογηθεί και πιθανόν να βρεθεί σε χειρότερη θέση επαγγελματικά. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι δεν θα μπορέσει εύκολα κάποιος που δεν έχει την ικανότητα να φτάσει. Κύριε Λακαφώση, σας παρακαλώ, βάλτε λίγο μια ανωτελεία, να συνδεθούμε λίγο με την ΕΡΤ, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάει ο Πρωθυπουργός για το δυστύχημα. Θα επιστρέψουμε λίγο, γιατί σας θέλω να σας ρωτήσω κάτι πολύ ουσιαστικό. Πάμε να συνδεθούμε λίγο με την ΕΡΤ. Πιστεύω κάθε δίκιο να είναι θυμωμένοι, το ίδιο και οι γονείς τους. Γιατί στα τραγικά θύματα των τεμπών βλέπουμε όλοι μας. Όλοι μας βλέπουμε τα παιδιά μας, οι νεότεροι βλέπουν τους δικούς τους φίλους. Θα επιμείνω όμως ότι όσο σημαντικό είναι να δώσουμε χώρο στη θλίψη και στην οργή, άλλο τόσο δεν πρέπει να επιτρέψουμε αυτή να γίνει σπίθα ενός νέου διχασμού. Γιατί είναι και αυτός μια όψη ενός νομίσματος που η χώρα έχει πληρώσει πολύ ακριβά. Όπως δυστυχώς ακριβά και σκληρά πληρώνει και το αποτυχημένο της παρελθόν στα Τέμπη. Εκεί που δυστυχώς απεδείχθη πόσο δύσκολος, επίπονος είναι ο αληθινός εξυγχρονισμός του τόπου. Γιατί πράγματι είναι, ξέρετε, αδιανόητο. Στην ίδια χώρα, όπου μέσα σε λίγους μήνες έγιναν 100.000 δωρεάν προληπτικές μαστογραφίες με ηλεκτρονικά ραντεβού, σώζοντας ζωές, να χάνονται ζωές τόσο άδικα από δύο τρένα τα οποία κινούνται σε αντίθετη κατεύθυνση. Ούτε και μπορεί, πιστεύω, να είναι ανεκτή μια εφιαλτική παράλληλη πραγματικότητα. Από τη μία, να λειτουργεί σε όλη την επικράτεια και σε κάθε κινητό το 112, οι πολίτες να προμηθεύονται τα φάρμακά τους μέσω ηλεκτρονικής αγοράφησης και από την άλλη, σταθμάρχες και μηχανοδηγοί να μην μπορούν να συνοηθούν. Και όλα αυτά πιστεύω ότι δείχνουν το μέγεθος του χρέους που έχουμε να αφήσουμε πίσω μας ένα σύστημα το οποίο δεν κρύψαμε ποτέ ότι θέλουμε να αλλάξουμε δραστικά. Σύστημα που παρά τα μεγάλα εμπόδια αλλάζουμε μέρα με τη μέρα. Αλλά πρέπει να το αλλάξουμε ριζικά. Και ξέρω ότι ταυτόχρονα αναμετριόμαστε και με τις υψηλές προσδοκίες που οι πολίτες έχουν από μας. Γι' αυτό και οι μάχες μας, οι μάχες όλων σας, όλων μας, με τις πολλές νησίδες της καθυστέρησης που αντιστέκονται, αυτή είναι μια μάχη η οποία πρέπει να ενταθεί. Και πιστέψτε με, προσωπικά γνωρίζω από πρώτο χέρι πόσο δύσκολη είναι αυτή η μάχη. Το έμαθα καλά όταν ως απλός βουλευτής είχα έρθει σε σύγκρουση με εργατοπατέρες της δικιάς μας παράταξης. Ή όταν ως υπουργός διοικητικής μεταρρύθμισης πάλευα για την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων εν μέσω πάρα πολλών αντιδράσεων. Δεν έκανα πίσω τότε, δεν θα κάνω πίσω τώρα. Πρόκειται για μια αντιπαράθεση διαρκείας που είδαμε πόσες παγίδες κρύβει. Είναι ένας πόλεμος με το σκοτεινό κράτος του αναχρονισμού. Ένα κράτος το οποίο κατά καιρούς μπορεί να παίρνει, ας είμαστε ειλικρινείς, διάφορα κομματικά χρώματα, αλλά που παραμένει βαθύ, γιατί έχει δομηθεί επί δεκαετίες πάνω σε κατεστημένες νοοτροπίες, πάνω σε συστημικές αδράνειες, σε μικροπολιτικά τερτύπια και δυστυχώς σε ανεύθυνες συμπεριφορές. Είναι το προβληματικό κράτος το οποίο σας ζητώ να ανατρέψουμε και θα το ανατρέψουμε σε όποιον τομέα και αν αυτό εκδηλώνεται, όσα εμπόδια και αν συναντήσουμε. Μόνο έτσι, και κλείνω με αυτό, το δραματικό αίτημα «Ποτέ ξανά» που ακούστηκε στη Λάρισα θα μετατραπεί σε μια δυναμική απόφαση «Τώρα ή ποτέ». Μάλιστα. Τώρα ή ποτέ. Ακούσαμε λοιπόν τη δήλωση του Πρωθυπουργού από το Υπουργικό Συμβούλιο. Να επιστρέψουμε λίγο στον κύριο Λακαφώση. Κύριε Λακαφώση, πρωτού σας αποδεσμεύσουμε και σας καθίσαμε και λίγο παραπάνω, θέλω να σας ρωτήσω, επειδή έχει ανοίξει πολύ τώρα τελευταία η συζήτηση σχετικά με το τι μετέφερε τελικά αυτό το εμπορικό τρένο.
Υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάποια μεταφορά έφλεκτων προϊόντων, έφλεκτων υλικών και συγκεκριμένα όταν υπάρχουν βάρδιες τη στιγμή που γίνονται δηλαδή και επιβατικές αμαξοστοιχίες. Υπάρχει αυτό το σενάριο, πιστεύετε? Για την ώρα είναι ανοιχτά όλα τα θέματα. Απλώς έχουν προκύψει κάποια παραπάνω. Τώρα και εγώ τα ψάχνω λίγο παραπάνω. Ναι, ναι. Έχουν προκύψει κάποια επιπλέον στοιχεία από τα χτεσινά πλάνα που είδαμε από τον χώρο που έχουν μεταφερθεί τα συντρίμια. Και τώρα πια μπορούμε με καλύτερο τρόπο να δούμε τι υπήρχε σε κάθε τρένο. Γιατί τώρα μπορούμε να πάρουμε τα κομμάτια και να τα ξαναφτιάξουμε, να ξανασυνθέσουμε τα δύο τρένα και μπορούμε να δούμε τι υπάρχει και τι λείπει. Από το τι υπάρχει και το τι λείπει βγαίνουν συμπεράσματα αυτή τη στιγμή. Φαίνεται δηλαδή που ξεκίνησε η φωτιά και μπορούμε τέλος πάντων. Τι είναι αυτό το οποίο είδατε εσείς, τι καταλάβατε? Ναι. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος να σου το πω γιατί είμαι στερεότυπος. Ακόμα τέλος πάντων πρέπει να επιβεβαιώσω πράγματα. Πάντως υπάρχουν συμπεράσματα. Κάτι καινούριο δηλαδή θα έχουμε, γιατί φαίνεται καλύτερα όλο αυτό το πράγμα. Υπάρχει ζήτημα, δηλαδή αυτή, υπάρχει αυτό το ζήτημα δηλαδή μεταφοράς ενδεχομένως κάποιον. Υπάρχει ζήτημα ενδεχομένως και στην επιβατική αμαξοστοιχεία και στην εμπορική. Τι από τα δύο θα αποδειχθεί ισχυρότερο θα φανεί. Πάντως αυτό που έχω να σου πω είναι ότι δεν έχουν σχέση τελικά οι μηχανές. Γιατί στην αρχή αρχίσαμε να λέμε ότι οι μηχανές που. Γιατί. Είναι οι μηχανές που τραβούσαν τα τρένα, είναι τρεις ίδιες ηλεκτρομηχανές, οι οποίες δεν έχουν μέσα ούτε βενζίνη, ούτε πετρέλαιο, ούτε καύσιμα, ούτε λάδια, ούτε τίποτα άλλο. Και κάτι διάφορα τώρα που ακούσαμε για λάδια στα φρένα και κάτι διάφορα τέτοια δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, γιατί προφανώς αυτά τα τρένα δεν έχουν μηχανικά φρένα με λάδια, έχουν αερόφρενα. Φρενάρουν με ηλεκτρισμό και μετά με αέρα, σαν τα φορτηγά. Δεν υπάρχει λοιπόν κύκλωμα λαδιού. Τα φρένα δεν υπάρχει κάτι άλλο. Στις μηχανές. Δεν έχει καμία πάντων σχέση οι μηχανές δηλαδή. Ναι, αλλά αυτό το οποίο μας λέτε τώρα είναι ότι ενδέχεται να υπάρχει μεταφορά ή να υπάρχει ζήτημα και από την εμπορική αλλά και από την επιβατική αμαξοστοιχεία. Όπως και να έχει, μεταφοράς θα κάτι. Θα σας πω το εξής. Ό,τι έχει συμβεί κάπου στα πρώτα δύο βαγόνια ή της μίας ή της άλλης. Εκεί πάντως και όχι στις μηχανές. Είναι πιο πίσω από τις μηχανές το ζήτημα. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, θα το διερευνήσετε αυτό, κύριε Λακαφώση, τώρα. Θα έχουμε μια επικοινωνία εκ νέου αργότερα, ίσως φυσικά όταν το εντοπίσετε και δείτε τι ακριβώς γίνει, για να μας μεταφέρετε αυτό τώρα το οποίο μας λέτε είναι πάρα πολύ σοβαρό και δείχνει όντως ότι κάτι περίεργο έχει γίνει, κάτι περίεργο έχει συμβεί δηλαδή. Σε αυτές, σίγουρα, για να αυτό τόσο ξέρουμε, μεγάλη έκρηξη. Ναι, αυτό. Από την πρώτη στιγμή ξέρουμε ότι αυτό που βλέπουμε, μια μπάλα φωτιάς 6 δευτερολέπτων και 80 μέτρων σε διάμετρο, χρειάζεται καύσιμο. Δεν γίνεται χωρίς καύσιμη ύλη. Καύσιμο μπορεί να είναι οτιδήποτε, αλλά πρέπει κάτι να είναι. Δεν είναι σκέτος αέρας. Αυτό. Πρέπει να είναι λοιπόν κάτι που να καεί. Δεν είναι λάδι, δεν είναι σκέτος αέρας, δεν είναι ναγκαζάκι από το κηλικείο. Είναι κάτι μεγαλύτερο. Τι θα το βρούμε. Πάντως δεν γίνεται να μην είναι τίποτα. Κάτι πρέπει να είναι. Μάλιστα. Αυτό έχω να καλημέρα. Πω. Και καλημέρα, σας ευχαριστούμε γεια πολύ. Γεια σας, γεια σας. Αυτές είναι, αυτές τώρα οι δηλώσεις είναι αρκετά σοβαρές, οι οποίες μας έκανε ο κύριος Λακαφώσης. Και βλέπουμε ότι αλλάζει πολύ τώρα το σκηνικό το οποίο υπήρξε. Γιατί λέγαμε για γκαζάκια στα κηλικεία, λέγαμε για τις μηχανές και τα δύο από ό,τι φαίνεται βάζουμε ένα μεγάλο χ. Και είναι κάτι ακόμη πιο σοβαρό. Πάμε και πάλι στην Αθήνα να καλησμερίσουμε και πάλι τον Διογέννη. Μαζί του ο κύριος Στέλιος Μωραΐτης, πρόεδρος Επιμελητηρίου Ξάνθης, και ζητάμε και προκαταβολικά συγγνώμη, αλλά είναι πολλά τα οποία μεσολάβησαν. Χαίρετε και πάλι. Καλημέρα. Καλημέρα από την Αθήνα. Καλημέρα κύριε Τζιμιδάκη. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, έκθεση μοναδικές γεύσεις της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης στο Μετρό. Φυσικά και τα προϊόντα της Ξάνθης εκεί, κύριε Μωραΐτη, έτσι. Κυρία Τζιμιδάκη, εδώ και 2 ώρες το κέντρο των Αθηνών, εδώ στο Σύνταγμα, στο Μετρό, μοσκοβολά από τις γεύσεις της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. Φυσικά και της Ξάνθης μας. Έχουμε ποιοτικά προϊόντα και επιτέλους για πρώτη φορά κάναμε αυτό το εγχείρημα για να μπορέσουμε να τα αναδείξουμε και σε ένα πληθυσμό 5 εκατομμυρίων κατοίκων που είναι η Αθήνα, καθώς και οι επισκέπτες των Αθηνών. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία που πήραν τα επιμελητήριά μας και προσπαθούμε να δώσουμε έμφαση στα ούτως ή άλλως ποιοτικά προϊόντα της περιοχής μας για να μπουν στην αγορά σε ολόκληρη την Ελλάδα.
Και βλέπουμε, κύριε Μωραΐτη, ότι υπάρχει αυτή η κινητικότητα παρά βέβαια τις δύσκολες και δυσμενείς συνθήκες που βιώνουμε σαν χώρα. Έτσι, αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Ακριβώς, κύριε Τζιμεδάκη, και πρέπει να πούμε ότι ήταν ανοίξουμε χτες, σεβόμενοι όμως όλη την κατάσταση, ανοίξαμε σήμερα. Ανοίξαμε σήμερα. Είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Περνάνε πάρα πολλές χιλιάδες κόσμος από εδώ. Δεν προκαλούμε, προσπαθούμε να είμαστε προσεκτικοί. Πρέπει να σεβόμαστε αυτές τις μέρες τα πάντα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έπαθαν τη μεγαλύτερη ζημιά στην οικογένειά τους. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Έτσι. Πάρα πολύ προσεκτικοί. Τι θα δούμε από την Ξάνθη, λοιπόν? Τι βλέπουμε στην έκθεση από την Ξάνθη, κύριε Μωραΐτη? Έχουμε και κρασιά, έχουμε και γλυκά, έχουμε από όλα τα προϊόντα, είναι 5 περίπτερα. Έχουμε και δείγματα από ορισμένες επιχειρήσεις που δεν χωρούσαν και δεν μπορούσαν άλλωστε και να έρθουν στην έκθεση αυτή. Είναι όλα τα προϊόντα της Ξάνθης είναι ποιοτικά. Και βεβαίως, από ό,τι έριξε και μια ματιά τώρα, έχει 2 ώρες που ήρθα, όλη η περιφέρεια μας έχει εξαιρετικά προϊόντα, τα οποία μπορούν να μπουν άνετα παντού, σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Μπράβο σε όλα τα επιμελητήρια της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, κύριε Μωραΐτη, για τη συνεργασία, γιατί δείχνει πραγματικά αυτό το εγχείρημα το οποίο κάνατε όλοι μαζί, πρόεδρε, ότι έχετε μια άριστη συνεργασία. Η περιφέρειά μας, κύριε Τζιμιδάκη, η περιφέρειά μας είναι σε δύσκολη κατάσταση οικονομική. Όλοι οι δείκτες, δυστυχώς, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και όσοι μετρούν την οικονομία της περιοχής μας, μας φέρουν τελευταίο. Συνεπώς, θέλει πολλή δουλειά, πολλή δραστηριότητα από εμάς και από τους επιχειρηματίες, γιατί μόνο εμείς μπορούμε να παράγουμε και θέσεις εργασίας και πλούτο στον τόπο μας. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μωραΐτη, για αυτή την επικοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Τζιμιδάκη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και τον συνάδελφο τον Διογέννη για το ρεπορτάζ, ο οποίος φυσικά μας δίνει ήδη αρκετές ζωντανές συνδέσεις. Διογέννη, σε ευχαριστούμε. Λοιπόν, αυτά και από την Αθήνα και από την έκθεση στο μετρό του Συντάγματος. Μοναδικές γεύσεις Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά. Λοιπόν, τώρα, να πούμε ότι είδαμε και κατά τη διάρκεια βέβαια αυτού του μέρους της εκπομπής και την δήλωση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη από το Υπουργικό Συμβούλιο. Φυσικά με αναφορές και στο θέμα, φυσικά κυρίαρχο ήταν το θέμα των τεμπών κατά τη διάρκεια συνεδρίασης του Υπουργικού Συμβουλίου, το οποίο μετατέθηκε όπως είδαμε. Το ποτέ ξανά να γίνει τώρα ή ποτέ ενδεχομένως από πλευράς του Πρωθυπουργού. Συγγνώμη και πάλι, φταίμε και εμείς πρώτα ως κυβέρνηση, εκ νέου. Ζήτησε συγγνώμη ο Πρωθυπουργός μετά και από το διάγγελμα το οποίο είχε κάνει τις πρώτες ώρες αφού βρέθηκε στο σημείο. Δεσμεύομαι ότι θα τα αλλάξουμε όλα από εδώ και πέρα. Αισθάνθηκα οργή όταν άκουσα τους διαλόγους μεταξύ του Σταθμάρχη και του Ρυθμιστή Κυκλοφορίας και του Μηχανοδηγού φυσικά που ιδώθηκαν στο φως της δημοσιότητας. Μέχρι το τέλος του καλοκαιριού θα υπάρχει τηλεδιοίκηση στα τρένα. Κάτι το οποίο αναμένονταν να γίνει το Σεπτέμβριο, όπως μάθαμε εμείς. Τώρα τελικά θα γίνει μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, έτσι ώστε να ανατραπεί αυτό το προβληματικό κράτος και όλη αυτή φυσικά η κατάσταση η οποία υπάρχει. Προανήγγειλε επίσης ότι θα υπάρξουν ανακοινώσεις στις επόμενες ημέρες για τις αποζημιώσεις και τη στήριξη των οικοκυριών, των οικογενειών των θυμάτων και των τραυματιών της τραγωδίας στα Τέμπη. Μάλιστα. Με δύσκολο κλίμα βέβαια και το Υπουργικό Συμβούλιο, το οποίο φυσικά πραγματοποιήθηκε. Λοιπόν, τώρα, ωραία, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να επιστρέψουμε σιγά σιγά, να δούμε και τι άλλα θέματα έχουμε για τον επίλογο της εκπομπής. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Πρώτο θέμα, τελευταίο μέρος της εκπομπής και για σήμερα. Θα πάμε λίγο έτσι να παρακολουθήσουμε και τις υπόλοιπες οικονομικές ειδήσεις, να δούμε λίγο τι γίνεται με τις τιμές των υγρών καυσίμων. Φαίνεται ότι υπάρχει μια σταθεροποίηση όσον αφορά τις τιμές. Να δούμε και το σχετικό ρεπορτάζ και να ακούσουμε τα όσα μας είπαν και οι αρμόδιοι. Οι τιμές των καυσίμων στην ελληνική αγορά ακολουθούν πτωτική τάση, όπως συμβαίνει και σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη, καθώς οι φόβοι για ύφεση και η πτώση της ζήτησης ασκούν πιέσεις σε βενζίνη και πετρέλαιο. Η βενζίνη έχει σταθεροποιηθεί εδώ και 2 εβδομάδες στο 1,90, πάρα πολύ ακριβά. Το πετρέλαιο κίνηση είναι γύρω στο 1,70, 1,69, 1,70 το φθηνό πετρέλαιο. Και η θέρμανση το 1,20.
Παρόλο που έχουμε καλοκαίρι, δεν υπάρχει πλέον ζήτηση. Το πρόβλημα συνεχίζεται να είναι με την αφέμαξη αυτή που γίνεται από τη γειτονική χώρα της Βουλγαρίας. Όλοι οι Κομωτινέοι και πολλοί άλλοι και οι Ξαθιώτες πάνε να βάλουν καύσιμα εκεί. Η βενζίνη, να πούμε, εκεί ενδεικτικά του έχει γύρω στο 1,28, ενώ εδώ στο νομό μας έχει 1,90. Τα σύνορα είναι πάρα πολύ κοντά, ο δρόμος είναι πολύ καλός. Καταλαβαίνετε ότι γίνονται ουρές στα σύνορα στο Μακάζα. Ωστόσο, παραμένει ακόμη η χώρα μας στην τρίτη πανευρωπαϊκή χώρα με ακριβότερα καύσιμα, με τη μέση πανελλαδική τιμή της απλής αμόλυβδης να διαμορφώνεται στα 1,90 ευρώ. Κοιτάξτε, τις τελευταίες 10 μέρες, ενώ είχαμε μια καθοδική πορεία στις διεθνείς τιμές και κατ' επέκταση στην Ελλάδα αποτυπωνόταν στις Αγγλίες, το τελευταίο δεκαήμερο έχουμε κάποιες αυξημένες τιμές. Καθημερινά έχουμε 1 λεπτό ή 2 λεπτά ακριβότερα από την προηγούμενη μέρα. Οπότε δεν ξέρουμε πού θα σταματήσει, πώς θα συνεχιστεί αυτό, αν είναι διόρθωση, αν είναι απλώς ακόμα ένα παιχνίδι των διεθνών κερδοσκόπων που με δηλώσεις είτε από τη μια πλευρά του Ατλαντικού είτε από την άλλη πλευρά με δηλώσεις ανεβοκατεβαίνουν έτσι τα καύσιμα διεθνώς και επηρεάζουν όλο τον πλανήτη. Μπορεί να είναι μια διόρθωση και να ξαναγυρίσει εκεί που ήταν, αλλά δεν πάβει να έχουμε είτε με 5 λεπτά ακριβότερα είτε με 5 λεπτά φθηνότερα. Δεν πάβει να έχουμε από τις ακριβότερες τιμές της Ευρώπης. Αυτό είναι ένα μόνιμο πρόβλημα και όταν είχε φτάσει στην πρώτη πανδημία 1,25 η βενζίνη, πάλι είμαστε ακριβότεροι. Δηλαδή έχουμε το ανελαστικό αυτό το 1 ευρώ, τους φόρους, τους ανελαστικούς που και να μας χαρίσουν το προϊόν διηλυσμένο, 1 ευρώ ξεκινάνε οι φόροι, οπότε καταλαβαίνετε ότι επειδή έχουμε από τις ακριβότερες φορολογήσεις τα καύσιμα. Λοιπόν, ακούσαμε και το σχετικό ρεπορτάζ και πάμε σιγά σιγά να κλείσουμε και τη σημερινή εκπομπή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μείνατε και σήμερα εδώ μαζί μας. Ραντεβού και πάλι αύριο, εδώ όπως και κάθε πρωί, 10 με 12 μέσα από τη συχνότητα του 1 Channel. Να είστε όλοι και όλες καλά. Θα λέμε και εμείς και πάλι 2.30 με 4.30 εκπομπή αναλυτής με τη Μαρία Βλαμίτσου. Γεια σας από εμένα, καλημέρα.